Χαίρετε κυρίες και κύριοι, φίλοι ακροατές του Λετό FM στους 103,3 μεγακύκλους. Εδώ είμαστε και σήμερα. Έχουμε έτσι διευρύνει λίγο την εκπομπή από 12 έως 1 σε 11 με 12, σε 11 με 1 το μεσημέρι, προκειμένου να δώσουμε τη δυνατότητα τόσο στους συνδυασμούς οι οποίοι κατέρχονται στις αυτοδιοικητικές εκλογές, όσο και στους ανθρώπους, πολλοί συμπολίτες μας, να εκφράσουν τις θέσεις και των συνδυασμών αλλά και των ιδίων αναφορικά με τις επερχόμενες εκλογές, αλλά και με τα θέματα που είναι επίκαιρα, είναι επίμαχα, συζητώνται, δημιουργούν πολλές φορές διχόνοια και κόντρες ή οτιδήποτε άλλο. Σήμερα επιλέξαμε να παρουσιάσουμε το θέμα του τουρισμού και χωρίς άλλη εισαγωγή να πούμε ότι φιλοξενούμε στο ρυθμό του σήμερα τον κύριο Χρήστο Μανουσάκη, ο οποίος είναι υποψήφιος δημοτικός σύμβουλος με την Δημοτική Συνεργασία και επικεφαλής δήμαρχο, τον κύριο Πανίκο Καρατζή, στην επαγγελματική του ιδιότητα δημόσιος υπάλληλος και πρώην υπάλληλος Περιφερειακής Ενότητας Λασιθίου στο κομμάτι του τουρισμού, τον κύριο Πανάκο Γιώργο, υποψήφιο δημοτικό σύμβουλο με την Λαϊκή Συσπήρωση, ο οποίος προσφέρει τις υπηρεσίες του στον επισιτισμό, τον κύριο Μιχάλη, μάλλον εδώ έχουμε επικεφαλής δήμαρχο τον κύριο Γιώργο Πάγκαλο, τον κύριο Μιχάλη Φαρσάρη με υποψήφιο δημοτικό σύμβουλο, με επικεφαλής υποψήφιο δήμαρχο τον κύριο Ζερβό και το συνδυασμό δικαίωμα στην πόλη, και ο οποίος στην επαγγελματική του ιδιότητα είναι αγρονόμος, τοπογράφος, ενώ διατηρεί τη θέση του επιχειρηματία τουρισμού. Λίγο με τα τηλέφωνα πρέπει να δώσουμε έτσι μια διέξοδο προκειμένου να μην ακούει ο κόσμος αυτόν τον περίεργο ήχο. Και αναμένουμε τον κύριο Γιώργο Πελεκανάκη, του οποίου την ιδιότητα διευθυντής ξενοδοχείων και πρόεδρος ξενοδόχων Κρήτης. Θα τα πούμε και στη συνέχεια. Καλημέρα σας, γεια σας. Καλημέρα. Καλημέρα. Καλημέρα και από μένα. Καλημέρα. Δεν ξέρω, λίγο με τα τηλέφωνα θα ήθελα εξ αρχής, αν είναι δυνατόν να το κλείσουμε όλοι, θα ήθελα έτσι εξ αρχής να αναφερθούμε σε κάποια ζητήματα. Νωρίς το πρωί σκεφτόμουν πριν έρθω στην εκπομπή και μάλιστα έτσι κατήρθησα και μια ατζέντα αναφορικά με τα ζητήματα και τα ερωτήματα που θέτουν οι ίδιοι οι συμπολίτες, οι οποίοι τη μια από αναδουλειά, την άλλη επειδή δεν κάνει κάποια πράγματα ο Δήμος, έχουν έτσι μια μήνυ, ας το πούμε. Ωστόσο η ευκαιρία μου ήρθε στο πιάτο. Με ποια έννοια? Είδα ότι σήμερα, σαν σήμερα, πριν από αρκετά χρόνια, το 1963, ο Walt Disney έρχεται στην Κρήτη και συγκεκριμένα στην Ελούντα. Θα μπορούσε για παράδειγμα να πάει στην Ακρόπολη ή στα Χανιά, και φτιάχνει μια πανέμορφη ταινία, Τα Κρόσια του Φεγγαριού, μια ταινία που την ξέρουμε κυρίως από φωτογραφίες και από αναφορές που γίνονται σε βιβλία του ελληνικού κινηματογράφου, που ωστόσο θα μπορούσε να αποτελέσει μια απαρχή για μια πολύ καλή διαφημιστική προβολή για τον τόπο. Να ξεκινήσω, κύριε Μανουσάκη, να πω ότι πηγαίνουμε κάθε μέρα μία εξ αριστερών, χωρίς να σημαίνει τίποτα πολιτικά αυτά, και μία εκ δεξιών. Από εσάς. Καταρχήν δεν είναι μόνο να καλημερίσω τους ακροατές σας και εσάς και τους υποψήφιους εδώ και τους εύχομαι καλή επιτυχία. Δεν είναι μόνο Τα Κρόσια του Φεγγαριού, έχει γυριστεί το Who Pays the Ferryman, έτσι, το οποίο είναι το πιο γνωστό νομίζω με μουσική του Μαρκόπουλου. Είχε κάνει πιο μεγάλη αίσθηση, πιστεύω, και υπάρχουν ακόμα και καταστήματα με το ονομασία Ferryman κτλ. Μέχρι πριν από 2 χρόνια που έγινε το γύρισμα στο νησί της Χίσλοπ. Σαφώς και θα μπορούσαμε να τα εκμεταλλευτούμε όλα αυτά που γίναν τότε, και μάλιστα εγώ έβγαλα στην δημοσιότητα στο Facebook ένα βιντεάκι που κυκλοφορούσε, που δείχνει τον Άγιο Νικόλαο το 1964, το συνδέω με αυτό που είπατε με το Walt Disney, που δείχνει το πρώτο ξενοδοχείο στην Κρήτη, τη ζωή των κατοίκων, δραστηριότητες, τι έκαναν τότε οι επισκέπτες μας, και δείχνει πραγματικά μια κατάσταση που αντιλαμβάνεται κανείς το γιατί ερχόταν και γιατί αυτός ο προορισμός, μάλλον τότε ήταν προορισμός, γιατί τώρα δεν είναι πλέον ο Άγιος Νικόλαος, με το φυσικό του περιβάλλον, με τις ομορφιές του, με τα ωραία ξενοδοχεία που είχε τότε, και
κάτι που θα συζητήσουμε και παρακάτω, ήταν πριν από 50 χρόνια αυτή η ιστορία, αποτέλεσε μια σύμπραξη του ιδιωτικού με το δημόσιο τομέα η δημιουργία και η σύσταση του Minos Beach. Μάλιστα. Θα ήθελα έτσι να δώσουμε στη σειρά, όπως έχουμε πάρει την συζήτηση, στο κύριο Πανάκο Γιώργο. Είσαστε νέος άνθρωπος, έχετε ταξιδέψει και βεβαίως φαντάζομαι ότι εισπράτετε και παράπονα ή εν πάση περιπτώσει γνωρίζετε τα ζητήματα που απασχολούν τον ξενοδοχειακό χώρο. Θα έρθουμε στη συνέχεια σε πολύ εξειδικευμένα θέματα. Θα ήθελα λίγο να μας πείτε την άποψή σας, πώς βλέπετε τον τουριστικό Δήμο Αγίου Νικολάου με όσα έχετε μέσα σας και τις εικόνες που κουβαλάτε. Σαν περιοχή ο Δήμος Αγίου Νικολάου είναι, αν και όντως έχω γυρίσει και αρκετά και την υπόλοιπη Ελλάδα, είναι ένας πολύ όμορφος Δήμος που έχει τις δυνατότητες και από τεχνική πλευρά τέλος πάντων, αλλά και επειδή είναι χρόνια ο λαός του Αγίου Νικολάου σε αυτή τη δουλειά του τουρισμού, μπορεί να σηκώσει μεγάλο κομμάτι τουρισμού, κύματα, να το πω και έτσι. Αλλά το ζήτημα δεν είναι μόνο εκεί. Το ζήτημα για μας, πέρα από το ότι, όπως είπατε και πριν, και διαφήμιση της περιοχής που όντως είναι πάρα πολύ όμορφη με τρομερά φυσικά τοπία, το θέμα για μας το σημαντικό είναι να μπορούν όλοι να έχουν πρόσβαση στον τουρισμό, και πέρα από τους αλλοδαπούς τουρίστες και Έλληνες και οι εργαζόμενοι του Αγίου Νικολάου να μπορούν να έχουν πρόσβαση ελεύθερη σε όλες αυτές τις ομορφιές του τόπου. Που είναι... δεν έχουν πρόσβαση ελεύθερη. Τι τους εμποδίζει? Δεν το κατάλαβα. Θέλετε να το συζητήσουμε? Φυσικά και θα το συζητήσουμε. Να σας δώσω ένα παράδειγμα. Δηλαδή, να σας δώσω ένα παράδειγμα για να καταλάβετε. Θα πάρουμε παράδειγμα εμένα για να μην... Ένας εργαζόμενος με 586 μεικτά στον τουρισμό, στην καλύτερη περίπτωση εξάμηνο της τουριστικής περίοδου, όταν θα πάει στην παραλία για να πιάσει μόνο μία καρέκλα 7 ευρώ, χωρίς να πάρει ούτε νερό παραπάνω την ημέρα, βάλτε τα κάτω να μου πείτε άμα μπορεί. Πόσες πλέον είναι οι ελεύθερες παραλίες στην περιοχή μας, ή αν έχει σχεδιάσει ο Δήμος, τουλάχιστον για τους δημότες του, κάποια άλλα μέτρα που να αλαφρύνουν αυτό το πράγμα. Μάλιστα. Κύριε Φαρσάρη, για να κάνουμε έτσι μια, γιατί τίθενται ζητήματα όπως βλέπουμε, να κάνουμε έτσι μια καταρχήν παρουσίαση το πώς εισπράττει αυτή την εικόνα. Λίγο πριν εδώ ο αγαπητός προσκεκλημένος έβαλε το θέμα και των παραλιών αλλά και της χρονικής περίοδου, και θα μείνουμε πολύ σε αυτό, του τουρισμού. Σας ενημερώνω, δεν έχω προλάβει να το έχω μπροστά μου, στη συνέχεια της εκπομπής διάβαζα σε δημοσίευμα της εφημερίδας Πατρίδα το 1973 να έρχονται 1.600 τουρίστες τον Ιανουάριο και να μένουν στα ξενοδοχεία του Αγίου Νικολάου, και βλέπουμε τόσα χρόνια μετά και δεν υπάρχουν είτε οι υποδομές παρά μόνο έτσι σκόρπιες προτάσεις, επιμήκυνση, πιθανόν να τις δούμε και στα προεκλογικά προγράμματα, επιμήκυνση της τουριστικής περίοδου ή οτιδήποτε άλλο. Την καλημέρα μου και εμένα. Σας ευχαριστώ για την πρόσκληση και τη φιλοξενία. Να είστε καλά. Να μιλήσουμε για τις παραλίες, συνεχίζοντας την κουβέντα του κυρίου Πανάκου, ότι οι γαλάζιες σημαίες, σύμφωνα με τον επίτροπο που είχε έρθει πέρυσι και έλεγχε τις παραλίες, δώσανε ότι πρέπει το 30% να είναι ελεύθερο από ξαπλώστρες. Το 30% της παραλίας πρέπει να είναι ελεύθερο. Οπότε αν ο Δήμος ή κάποιος ιδιώτης έχει βάλει ξαπλώστρες και έχει καλύψει το 100%, νομίζω υπάρχει κανονιστικό πλαίσιο το οποίο θα πρέπει να είναι ξεκάθαρο. Οπότε λύνει το θέμα αυτό για την πρόσβαση στην παραλία. Τώρα αυτή τη στιγμή δυστυχώς υπάρχει ένα νομοσχέδιο που περνάει, που καθορίζει τους αγιαλούς της παραλίας ή τις προσβάσεις κλπ, το οποίο περιπλέκει τα πράγματα. Αλλά εν πάση περιπτώσει, αν θέλουμε να μιλάμε για τις γαλάζιες σημαίες, που δίνει μια επιπλέον, είναι ένα επιπλέον εργαλείο. Αν μιλάει η γαλάζια σημαία ότι θα πρέπει να έχουμε 30% ελεύθερο
χώρο παραλίας από τις ομπρέλες. Νομίζω είναι ξεκάθαρο αυτό, οπότε μας δίνει το χώρο να αναπνεύσει η παραλία και να μην είναι σώνη και καλά γεμάτη. Με τις παλιές ταινίες κλπ. Αυτό είναι ένα αρχείο το οποίο θα έπρεπε να το αξιοποιήσει ο Δήμος. Δεν υπάρχει άλλος φορέας να το αξιοποιήσει. Με όλες αυτές τις ταινίες και μου κάνει εντύπωση, επειδή μίλησε λίγο πριν ο κύριος Μανουσάκης για το ποιος πληρώνει το βαρκάρι. Επειδή είναι, δηλαδή, αν ρωτήσει ένα μικρό παιδί μέχρι ένα πολύ μεγάλο, ποιος είναι ο Disney, έχει δοθεί βέβαια ένας δρόμος σε κυκλοφορία μικρός. Το γνωρίζει, δηλαδή σκέφτομαι πολλές φορές, βλέπω τους ανθρώπους είτε από επιτροπές τουρισμού κλπ. Κάνουν σκέψεις, προτείνουν από εδώ, από εκεί κλπ. Και το αυτονόητο που το έχει στα χέρια σου, έτσι δεν μπορείς να το βγάλεις ψηλά και να το αναδείξεις. Η τήρηση και η προβολή ενός αρχείου δεν είναι εύκολη υπόθεση. Σίγουρα. Τώρα είναι όλα αυτά εκεί που πάσχει ο Έλληνας, είναι στην οργάνωση και στη διοίκηση. Και φαίνεται αυτό και στους Δήμους μας και στο κράτος μας κλπ. Τώρα ποιος θα μπορέσει να το καταφέρει αυτό και να φτιάξει και να τηρήσει το αρχείο και να είναι αυτό που θα προβάλλεται, αυτό θα είναι σε κάποιο μουσείο, σε λαογραφικό μουσείο, πού θα το βάλει, δηλαδή θα είναι. Θα μπορούσε να γίνει μια εκδήλωση. Εγώ να σας πω την αλήθεια, αν φιλοξενούσαμε το θέμα του πολιτισμού, θα ζητούσα από τους ανθρώπους να κάνουν μία πρόταση, μία μόνο πρόταση. Έχουμε λεφτά για να κάνουμε μία πολιτιστική εκδήλωση. Εγώ θα έκανα αυτή. Λέμε για παράδειγμα. Με όλες τις ταινίες που γίνανε, δηλαδή. Γιατί θα μπούμε αμέσως μετά σε ζητήματα, πόρταλ ή οτιδήποτε άλλο, που εγώ νομίζω ότι υστερεί η περιοχή μας αυτά, γιατί διευκρινίζω εξ αρχής ότι πέρα από το θέμα των ελεύθερων παραλίων που είναι μείζωνος σημασίας, ο Δήμος Αγίου Νικολάου συνδρομητικά μόνο μπορεί να βοηθήσει σε δράσεις και. Διαφωνείτε. Να το πούμε. Και να προσθέσω, όλες αυτές τις ερωτήσεις που έχετε μαζέψει είναι γιατί μέχρι τώρα δεν υπάρχει αντιδημαρχία τουρισμού, ούτε αντιδήμαρχος τουρισμού. Δηλαδή είναι πολύ σοβαρό αυτό, θα είχαν λυθεί όλα αυτά τα ζητήματα. Είναι η δικιά μας πρόταση αυτή, να δημιουργηθεί η αντιδημαρχία τουρισμού, που η αντιδημαρχία τουρισμού έχει καστοριά, έτσι, και δεν έχουμε εμείς. Εγώ το έχω αντιμετωπίσει το πρόβλημα του Δήμου σαν επιχειρηματίας από 20 χρόνια όταν είχα τον Πολερό. Έτσι, ποια είναι η αντιμετώπιση γενικά για τουριστικά θέματα, και όλα όσα έχουν γίνει μέχρι τώρα στην κατάσταση που είμαστε, αυτά που βλέπουμε, είναι το κλειδί, είναι η αντιδημαρχία τουρισμού. Δηλαδή δεν υπάρχει κάποιο γραφείο, κάποιος φορέας που να κάνει προβολή, διαφήμιση για το Δήμο. Είναι πολύ σημαντικό. Εμείς λοιπόν το προτείνουμε και εάν είμαστε Δημοτική Αρχή την επόμενη μέρα, θα συστήσουμε αντιδημαρχία τουρισμού, που θα ασχολείται όχι μόνο με την προβολή, με το χώρο ταξικό, με τις παραλίες, αυτά που λέμε τώρα, που θα χτίσει ο καθένας και τι θα κάνει, να ακολουθούμε τις εξελίξεις και όχι να συρνόμαστε πίσω από αυτές. Δηλαδή, για παράδειγμα, είπαμε για το 1964 πώς επέλεγαν οι τουρίστες τον προορισμό. Τώρα, στα συνέδρια του Παγκόσμιου Τουρισμού που συμμετείχα, τα πράγματα έχουν αλλάξει. Εμείς ξέρουμε τι θέλουν οι πελάτες μας, οι δυνητικοί πελάτες μας. Ξέρουμε, ας πούμε, ο πελάτης πώς επιλέγει τις διακοπές του. Καταρχήν, έχουμε ένα θέμα. Ξέρουμε ποιοι είναι οι πελάτες μας. Να καλωσορίσουμε και να καλημερίσουμε τον κύριο Πελεκανάκη Γιώργο. Ήδη σας έχουμε ανακοινώσει. Να είστε καλά, διευθυντής. Καλημέρα σε όλους και συγγνώμη για την καθυστέρηση. Πάντα υπάρχουν αυτά τα ζητήματα. Επαγγελματικές υποχρεώσεις. Βεβαίως. Διευθυντής εν ενεργεία όλοι, έτσι, στη δουλειά που κάνει ο καθένας. Διευθυντής ξενοδοχείων και πρόεδρος ξενοδόχων Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Διεθνών Ξενοδοχείων. Μάλιστα, και υποψήφιος δημοτικός σύμβουλος με το συνδυασμό Σύγχρονος Δήμος και υποψήφιο δήμαρχο, τον κύριο Δημήτρη Κουνενάκη. Λίγο πριν, έτσι, για να σας βάλουμε στο κλίμα, να κάνετε μια εισαγωγή, να πάμε στα διαφημιστικά μηνύματα για να μπορέσουμε να βάλουμε, γιατί έχουν τεθεί πάρα πολλά ζητήματα. Ξεκινήσαμε την εκπομπή λέγοντας ότι ο Walt Disney διάλεξε την Ελούντα, ένα πολύ μικρό τόπο εκείνη την εποχή. Μάλιστα αυτή τη στιγμή βλέπω να υπάρχει και μεγάλη έτσι, δημοσιότητα στο διαδίκτυο, με ένα φτωχό τόπο για να γυρίσει μια από τις ταινίες του. Ωστόσο ούτε αυτό το ζήτημα έχει καταφέρει να αναδειχθεί, έτσι, και να προβληθεί, να αποτελέσει, εν πάση περιπτώσει, δεν θα πούμε δυνατά χαρτιά και οτιδήποτε άλλο, στο γενικότερο σχεδιασμό των δημάρχων, ναι, των δημοτικών αρχών. Δεν είναι μόνο αυτή τη συγκεκριμένη ταινία. Εάν θα δείτε πριν μερικά χρόνια, πριν 4-5 χρόνια,
Ο Ελληνικός Οργανισμός Τουρισμού μαζί στη συνεργασία με το Υπουργείο Τουρισμού έχουν εκδώσει ένα ολόκληρο βιβλίο, το οποίο θα το δείτε, θα απορρίσετε όλοι. Είναι ένα τεράστιο βιβλίο, όπου μέσα εκεί αποτυπώνονται όλες οι ταινίες οι οποίες έχουν γυριστεί, Hollywood ταινίες, έτσι, χολιγουινές ταινίες, υπερπαραγωγές που έχουν γυριστεί στην Ελλάδα. Είναι απίστευτο ο αριθμός των ταινιών αυτών. Είναι ένα καταπληκτικό βιβλίο, έτσι, το οποίο είναι ένα συλλεκτικό βιβλίο από την αλήθεια σήμερα, όπου εκεί αναφέρονται πόσες ταινίες έχουν γυριστεί σε τουριστικές περιοχές στους επιτοπλίους της Ελλάδα, δηλαδή στα Μετέωρα, στη Ρόδο, στην Κρήτη, στην Κέρκυρα, στην Σαντορίνη και γενικά έτσι. Τότε ήταν πολύ πιο εύκολο να πάρει κανένα άδεια να γυρίσει ταινίες κλπ. Μετά, να πω την αλήθεια, ανακαλύφθηκαν και εξωτικοί προορισμοί, ήταν πιο φθηνό το κόστος μετά από εκεί, άλλαξαν τα δεδομένα και σίγουρα πουλάγε πιο πολύ το tropical παρά το κλασικό αρχαιολογικό. Οπότε, αλλά πιστεύω ότι ακόμα μπορούν να ξαναρθούν δηλαδή πάλι τις ταινίες στην Ελλάδα, σίγουρα. Λοιπόν, να το αφήσουμε λίγο εδώ γιατί έχουν μπει ζητήματα ελευθέρων παραλιών, αντιδημαρχίας, τουρισμού. Θα δούμε ποιοι είναι οι πελάτες που έρχονται σήμερα, γιατί έχει μπει έτσι ως ερωτηματικό. Να πάμε λίγο στα διαφημιστικά μηνύματα με ζέσταμα και θα επανέλθουμε. Επανερχόμαστε στο δεύτερο μέρος της σημερινής μας εκπομπής. Έχω παραλείψει να αναφέρω ότι την τεχνική και μουσική επιμέλεια της εκπομπής έχει ο Χρήστος Ευαγγελινάκης. Φιλοξενούμε τον κύριο Χρήστο Μανουσάκη, υποψήφιο Δημοτικό Σύμβουλο με τη Δημοτική Συνεργασία, τον κύριο Μπανάκο Γιώργο, υποψήφιο Δημοτικό Σύμβουλο με τη Λαϊκή Συσπήρωση, τον κύριο Μιχάλη Φαρσάρη, υποψήφιο Δημοτικό Σύμβουλο με τον Συνδυασμό Δικαίωμα στην Πόλη και τον κύριο Γιώργο Πελεκανάκη, υποψήφιο Δημοτικό Σύμβουλο με τον Σύγχρονο Δήμο. Λίγο πριν λέγαμε, θα ξεκινήσουμε, πάμε μία αριστερά μία δεξιά, για το ζήτημα των παραλιών. Είχατε τοποθετηθεί τελευταίως, κύριε Φαρσάρη, και γι' αυτό το λόγο ξεκινώ από εσάς. Είπατε ότι υπάρχουν κάποιες νέες διατάξεις αναφορικά με τον χώρο που καλείται να καταλαμβάνει η κάθε μονάδα και τον ελεύθερο χώρο. Οι γαλάζιες σημαίες είχαν ένα κανονισμό ο οποίος έλεγε 30% ελεύθερη πρέπει να είναι η παραλία. Έτσι. Αυτό το έλεγε χρόνια πριν. Το έχουν ως όρο οι γαλάζιες σημαίες. Το αν το τηρούμε ή όχι, αν το εφαρμόζουμε ή όχι, αυτό είναι πρόβλημα δικό μας και αυτών που μας δίνουν τις γαλάζιες σημαίες, αν το τηρούμε ή όχι αυτό σωστά. Τώρα τέθηκε σε νομοσχέδιο σε διαβούλευση καινούριος νόμος για αλλούς και παραλίες, το οποίο δεν ξέρουμε τι θα βγάλει, είναι αμφιλεγόμενο κάπως. Το προσχέδιο όμως είναι τραγικό. Έχει τέλος πάντων έντονες αλλαγές, οι οποίες δεν ξέρουμε πού θα μας πάει. Αλλά σε κάθε περίπτωση το τι θέλει να κάνει ο Δήμος στις παραλίες του και το πώς θα τις διαχειριστεί, νομίζω ότι είναι δικό του θέμα. Αν θέλει να είναι έχει δηλαδή γεμάτη, αυτός δεν τις νοικιάζει τέλει. Αυτός δεν τις διαχειρίζεται. Το πώς θα τις διαχειρίζεται, αυτός. Ένα από τα ερωτήματα που έχουν βάλει είναι αυτό οι συμπολίτες μας, τον τρόπο διαχείρισης των παραλιών. Δηλαδή γίνεται με ένα πρόχειρο τρόπο και ουσιαστικά δεν έχει, αν είναι το ζητούμενο αυτό, έσοδα ο Δήμος. Ο Δήμος έχει έσοδα της παραλίας. Αυτό είναι ξεκάθαρο ότι έχει έσοδα της παραλίας. Το θέμα είναι πόσα έχει, αν είναι αυτά που θα έπρεπε να έχει ή αν τις αξιοποιεί καλά. Οι ομπρέλες είναι εικόνα του 1980 ή του 2014. Η εικόνα της παραλίας μας έχουμε μείνει στη δεκαετία του 80. Δηλαδή είδαμε τώρα το αμμούδιο ιδιώτης που έδωσε μια άλλη εικόνα στην παραλία. Για το θέμα πόσο χώρο έχει καλύψει ή όχι το συζητήσαμε. Ναι. Έτσι, δεν χρειάζεται να επεκταθώ εκεί. Αλλά είδαμε μια άλλη εικόνα από τον ιδιώτη, μια άλλη εικόνα οι υπόλοιπες παραλίες από το Δήμο. Αν αυτό είναι σωστό, αν αυτή η εικόνα η καλύτερη που μπορούμε να έχουμε, δηλαδή ποιος τις καθαρίζει τις παραλίες, πόσο τις καθαρίζουν, με τι χαμόγελο πηγαίνουμε να εισπράξουμε τα 7 ευρώ ή όσο είναι από τον πελάτη μας ή με τι σέρβις γίνεται όλο αυτό. Δεν θέλω να μηδενίζω και να λένε ότι οι υπάλληλοι δεν είναι καλοί, δεν είναι αυτοί, αλλά είμαστε τουριστικός δήμος που κοιτάζουμε επιμένουμε στη λεπτομέρεια, συμφωνώ σε αυτό. Με το χαμόγελο, γιατί θέλουμε να μας ξανάρθει ή το θεωρούμε δεδομένο ότι αυτός θα έρθει και θα του τα πάρουμε τα λεφτά, έτσι δεν μπορεί να κάνει κι αλλιώς, οπότε δώσουμε τα λεφτά να φύγω. Η προσέγγιση, είμαστε τουριστικός δήμος. Από εκεί ζούμε. Αν υπήρχε τουρισμός, θα ήμασταν εδώ πέρα κανείς από εμάς? Με τις ελιές θα ζούσαμε εδώ πέρα? Δεν θα ζούσαμε μόνο με τις ελιές εδώ πέρα. Δεν θα ήμασταν όλοι αυτοί εδώ. Θα ήμασταν όπως το 1963 ή δεν ξέρω ποια ημερομηνία είπατε, ή όπως είναι τώρα ο Μακρύς Γυαλός, με την ανάπτυξη που έχει ο Μακρύς Γυαλός, που δεν έχει δρόμο για να πας εκεί πέρα. Ότι είναι ο Μακρύς Γυαλός, θα ήμασταν σήμερα ο Αΐζος Νικόλαος και η Ελούδα. Είμαστε σε πολύ καλύτερο επίπεδο, όμως οι υπηρεσίες του Δήμου δεν είναι αντάξιες των υπηρεσιών που παρέχουν τα ξενοδοχεία
Οπότε βγαίνοντας ο πελάτης από το ξενοδοχείο του ή από τα διαμερίσματά του, εγώ έχω διαμερίσματα. Ναι. Όταν βγαίνει έξω από το κατάλημά του, τέλος πάντων, από εκεί που μένει, οι υπηρεσίες που παίρνει από το Δήμο είναι αντάξιες αυτών που προσφέρουν οι επιχειρήσεις. Δηλαδή συναντιά μια άλλη εικόνα θέλετε να πείτε? Είναι πολύ υποδέστερη. Αυτό νομίζω ότι δεν είναι. Ναι. Είναι σαφές ότι το πεζοδρόμιο του ξενοδοχείου μέσα ή οι υποδομές, οι υπηρεσίες. Γιατί καλώς κακώς τα πεζοδρόμια τα έχει ο Δήμος. Την καθαριότητα την έχει ο Δήμος. Δεν την έχει το ξενοδοχείο. Το κυκλοφοριακό το έχει ο Δήμος. Η στάθμευση, έτσι, γιατί το κυκλοφοριακό δεν είμαστε Αθήνα ούτε Κυψέλη που να έχουμε κυκλοφοριακό πρόβλημα. Δηλαδή οι αποστάσεις, χρονικές αποστάσεις είναι αστείες. Με τα πόδια θα πηγαίνουμε εξίσου γρήγορα. Το πρόβλημα είναι η στάθμευση για μένα και αν θέλουμε να έχουμε κυκλοφορία μέσα εκεί που είναι οι τουριστικοί δρόμοι, οι δρόμοι αιχμής, και αν θέλουμε να πεζοδρομήσουμε αυτό, μπορούμε να το πεζοδρομήσουμε. Μπορούμε να κόψουμε την κίνηση σε συγκεκριμένες ώρες. Πολλές κουβέντες πάνω σε αυτά. Νομίζω, να σας πω την αλήθεια, ο κόσμος περιμένει και προτάσεις. Δηλαδή, εγώ θα ήθελα στα σημεία που αναφέρατε και θα τα δούμε και λίγο αργότερα, να υπάρχουν συγκεκριμένες προτάσεις, όπως γνωρίζεις, για παράδειγμα, μιας και το αναφέρατε, ότι πηγαίνοντας στα Χανιά γνωρίζεις ότι από την τάδε του Μαρτίου είναι κλειστό το παλιό λιμάνι και ανάλογα στο Ρέθινο κλπ. Να μην φύγουμε από το ζήτημα των ελεύθερων παραλιών, της νέας νομοθεσίας και της διαχείρισης των παραλιών, τον τρόπο που γίνεται, κύριε Μπανάκο. Ναι. Καταρχήν η νέα νομοθεσία, εκτός από τις παραλίες, βάζει και άλλα πράγματα μέσα. Το πιο πρόσφατο παράδειγμα που έκανε και αίσθηση στην πόλη μας είχε να κάνει και με την ΑΣΤΕΑΝ. Ναι. Είναι δηλαδή ένα νομοσχέδιο, ένα πολυνομοσχέδιο, να το πω και έτσι, που πιάνει όλο το κομμάτι του τουρισμού και ουσιαστικά, με λίγα λόγια, τέλος πάντων, για μας ξεπουλάει γυαλούς, παραλίες, ποτάμια, άμα δείτε, γιατί περιλαμβάνει και τις λίμνες, λιμνοθάλασσες κτλ. Δίνει δικαίωμα σε ιδιώτες που μπορεί και παράνομα να είχαν κάνει κάποια καταλύματα μέσα στο τέτοιο, να τα νομιμοποιήσουν. Βέβαια, εντάξει, είναι ακόμα σε συζήτηση, αλλά δεν έχουμε καμία αυταπάτη ότι δεν θα προχωρήσει έτσι. Τώρα για το τι έσοδα έχει τον τρόπο διαχείρισης, κατ' ουσίαν, δεν γνωρίζουμε ούτε εμείς ποια είναι τα έσοδα του Δήμου. Ναι. Και τις διάφορες λεπτομέρειες που έδωσε ο κ. Βαρσάλης. Εγώ θα βάλω και άλλη μια πλευρά από αυτή που βάλανε και οι συνυποψήφοι, να το πω και έτσι. Ναι. Γιατί ακούστηκε πολλές φορές και ο όρος πελάτες. Κοιτάξτε να δείτε, για μας ο Δήμος ο Δήμος δεν πρέπει να βλέπει τουλάχιστον τους δημότες τους σαν πελάτες. Επισκέπτει τους δημότες του. Ναι, αλλά στις παραλίες, στα πάρκινγκ και σε όλα αυτά που αναφέραμε και πριν, δεν πηγαίνουν μόνο επισκέπτες. Πηγαίνουν η καθημερινότητα, εάν δεν φτιάξουμε την πόλη να είναι πολύ καλή για τον επισκέπτη, δεν θα είναι πολύ καλή και για τον ίδιο. Δεν διαφωνώ. Δηλαδή, αν δεν έχω που να σταματήσω. Δεν διαφωνώ, αλλά άμα βλέπουμε όμως και το δημότη και όποιον πηγαίνει σε ένα πάρκινγκ, σε μια παραλία κτλ., σαν πελάτες, τότε η κοινωνική πολιτική που πρέπει να κάνει ο Δήμος καταστράφηκε. Η προσωπική μου άποψη είναι ότι μακάρι να τους έβλεπε σαν πελάτες, ότι μπορεί να τους χάσει από πελάτες και να τους φερόταν όπως με το σεβασμό που τους αξίζει, να ήταν πραγματικά πελάτες, ότι πρέπει να τους προσέχει, αλλιώς θα τους χάσει. Ναι, αλλά να τους έχει δεδομένους πολίτες που θα τους κάνουν τι να κάνουν, να πάνε να παρκάρουν εκεί πέρα για να περπατήσουν. Δεν διαφωνούμε σε αυτό. Εγώ διαφωνώ στο ότι θα πρέπει ντε και καλά από όπου και να βρούμε να βγάλουμε από τη μύγα ξύγκη. Όχι, αυτό. Οι παροχές που πρέπει να έχει. Οι παροχές λοιπόν για τις παραλίες, για τα πεζοδρόμια, για τα πάρκινγκ κτλ. Τα έχουμε πληρώσει και εγώ και εσείς και όλοι οι αγιονικολιώτες και όχι μόνο, με φόρους. Και ζούμε και σε μια εποχή, τέλος πάντων, ειδικά αυτή την περίοδο, σε μια φορομπηχτική εποχή που στο εκάθε τι πέφτει και φόρος. Λοιπόν, άρα αυτοί οι άνθρωποι και οι συμπολίτες μας έχουν δικαίωμα και υπηρεσίες
στην παραλία να έχουν. Για να δώσω ένα παράδειγμα, γιατί μπαίνει το θέμα με τις γαλάζιες σημαίες και τα λοιπά. Μπορεί ο Δήμος να βάλει στο υπόλοιπο 30% καρέκλες, να το θέσω και έτσι, αλλά γιατί να πληρώνουμε εμείς? Να το δει ως μία... Στο υπόλοιπο 30% δηλαδή. Ναι, για τους δημότες, ελεύθερες. Δηλαδή, γιατί όχι? Δηλαδή θα εισπράττει από τον ιδιώτη που του πληρώνει το 70% και το 30% θα κάνει, ναι. Θα κάνει δηλαδή ανταγωνισμό στον ίδιο τον πελάτη του. Αυτά δεν γίνεται, παιδιά, συγγνώμη. Κύριε Μανουσάκη, επειδή θέλετε να κάνετε μια παρέμβαση και θέλω να ρωτήσω κάτι τον κύριο Πλεκανάκη. Για το ίδιο θέμα, εγώ πιστεύω ότι ο Δήμος κοιτάζει πρωτίστως να κάνει καλύτερες υπηρεσίες για το δημότη. Το περίσσευμα των καλύτερων υπηρεσιών πηγαίνει στον επισκέπτη. Ο Δήμος αυτή τη στιγμή και τόσα χρόνια είναι εσωστρεφής, δεν έχει εξωστρέφεια. Αυτό είναι το κύριο πρόβλημά του στα πάντα. Δεν παίρνει χαμπάρι τις εξελίξεις, οπότε δεν μπορεί ούτε να προγραμματίσει, ούτε να παρέχει καλές υπηρεσίες στον πολίτη και μετά στον επισκέπτη. Αυτή είναι εμένα η υπόψη μου. Κύριε Πλεκανάκη, θέλω να ρωτήσω το εξής και είναι και πάλι ερώτηση ακροατών. Γνωρίζουμε, έχετε μακρά εμπειρία στον ξενοδοχειακό χώρο, κλάδο κλπ. Ποιοι είναι οι πελάτες μας τελικά, δηλαδή είχε να ρωτηθεί κανείς ή αισθανόμαστε ήρθε ο Σέιχης, για παράδειγμα από το τζετ από το Ντουμπάι, είστε μέσα σε ξενοδοχεία μες στην πόλη. Να σας πω κάτι, τα ξενοδοχεία γνωρίζουν πάρα πολύ καλά ποιοι είναι οι πελάτες τους. Δυστυχώς οι επαγγελματίες της πόλης δεν γνωρίζουν ποιοι είναι οι πελάτες της πόλης. Έτσι, αυτό είναι για μένα το μεγάλο μειονέκτημα είναι αυτό. Δηλαδή το ξενοδοχείο γνωρίζει πάρα πολύ καλά ποιος είναι ο πελάτης του και κάνει και ανάλογα τις προετοιμασίες του και προσαρμόζεται στις ανάγκες του πελάτη. Αν θα έχει Ρώσους, αν θα έχει μεγάλους σε ηλικία, αν θα έχει οικογένειες, όλα αυτά παίζουν πολύ μεγάλη σημασία. Άρα εδώ βλέπουμε ότι υπάρχει για μένα ένα μεγάλο κενό στην αγορά, την τοπική αγορά εδώ, όπου ας πούμε υπάρχουν πάρα πολλοί ηλικιωμένοι, βγαίνουν την ημέρα, δεν περιμένουν όλοι να βγουν βράδυ. Δηλαδή, μην περιμένουν το βράδυ να είναι μόνο ότι είναι ο τουρισμός στην πόλη, το ελληνικό, αλλά θα πρέπει να είναι και υποχρεωτικά μια νυχτερινή ζωή. Έτσι. Μιλάμε ότι βγαίνουν ηλικιωμένοι άνθρωποι που θέλουν να περπατήσουν μέσα στην πόλη, ψάχνουν να βρουν. Και το βράδυ βέβαια που βγαίνουν. Έτσι, δηλαδή, λέμε βράδυ, νομίζω γύρω στις 8 η ώρα, τώρα στο εστιατόριο του ξενοδοχείου και βγαίνουν γύρω στις 8 η ώρα, 8.30 βγαίνουν έξω μια βόλτα. Και ξαναπάνε πάλι πίσω για να δεν νυχτερεύσουν. Εκείνη την ώρα λοιπόν ψάχνουν να βρουν ήσυχα εστιατόρια, ψάχνουν να βρουν ήσυχες καφετέριες που να έχουν λίγο παραδοσιακή μουσική, κριτικά, ψάχνουν να βρουν κάνα πιάνο μπαρ, τέτοια πράγματα που δεν τα βρίσκουν πουθενά μέσα στην πόλη. Καλό φαγητό. Υπάρχει ακριβώς. Τα ξενοδοχεία σχεδόν όλα κάνουν βραδιές μέσα κάνουν ελληνικές βραδιές και κριτικές βραδιές. Σε μια κριτική βραδιά θα δοκιμάσει μέσα στο ξενοδοχείο, θα δοκιμάσει και παραδοσιακά δέσματα όπως είναι τα οφτά, θα δοκιμάσει και πιλάφια. Ρωτώντας λοιπόν ο επισκέπτης που θα είναι σε αυτό το ξενοδοχείο, το σερβιτόρο που τον σερβίρει, πού μπορώ να βρω έξω στην πόλη, δεν μπορεί να βρει κάτι άλλο. Το γνωρίζω αυτό και από μεγάλα ξενοδοχεία, έτσι, όπου γίνονται οι ερωτήσεις. Αυτό το θέμα έχουμε ένα πλούτο, ο οποίος λέγεται πανηγύρια. Ναι. Αλλά επειδή είμαστε για τα πανηγύρια, δεν αξιοποιούμε τα πανηγύρια μας, ο οποίος είναι ένας πλούτος. Είναι ένας λαογραφικός πλούτος που τον ζούμε εμείς καθημερινά. Δηλαδή πηγαίνουμε εμείς χορεύουμε, εμείς τρώμε ωραία εκεί πέρα. Από για παράδειγμα το πανηγύρι που γίνεται στο Χουμεριάκο. Με εξαιρετικά φαγητά, εδέσματα, όχι απλά μπριζόλα πατάτα, έτσι. Κι όμως αυτό πρώτη φορά πέρυσι βγάλαμε αγγλόφωνο πρόγραμμα με τις δραστηριότητες του Δήμου για να λέω στους πελάτες μου, να, σήμερα έχει το τάδε γλέντι. Ακριβώς έτσι. Σήμερα έχει το τάδε γλέντι. Θα πας εκεί να ακούσεις εκεί αληθινή κριτική μουσική και όχι μια κονσέρβα που φτιάχνουμε, που γίνεται στην Ανόπολη. Θα το κλείσω τελείως. Δεν χτυπάει. Έχουμε ένα θέμα με το τηλέφωνο σήμερα. Να πω κάτι για τον Γιώργο τον Πλεκανάκη, που λέει τα ξενοδοχεία ξεγνωρίζουν τους πελάτες τους. Βεβαίως και τα γνωρίζουν, γιατί τα ξενοδοχεία ενημερώνονται για τις αλλιές που γίνονται, τι θέλει ο πελάτης. Έτσι. Ο Δήμος δεν ενημερώνεται. Για τα πανηγύρια που είπε ο Μιχάλης, όταν έφτιαχνα το Incredible Creed με την ομάδα από το Ηράκλειο που πήρε το πρώτο βραβείο, και είμαι περήφανος που είμαι σε αυτήν την ομάδα, έφτιασα αίμα να βρω στους Δήμους να μου δώσουν στοιχεία για τα πανηγύρια που έχουν το καλοκαίρι, να το βάλουμε στο banner που είναι τα events, για να μπορεί να ενημερώνει το επισκέπτη ότι ξέρει, θα πάω τον Αύγουστο κάτω, τι πανηγύρια έχει. Να κάνω τώρα το συνήγορο του διαβόλου του Δήμου, να πω την αλήθεια. Προσέξτε τώρα. Εντάξει, λόγω της οικονομικής κρίσης στην Ελλάδα, κατά ψέματα ο τουρισμός είχε αφαιθεί στα χέρια των ξενοδόχων, στα χέρια του ΕΟΤ και τέλειωσε. Από εκεί πέρα κανείς δεν ασχολείται με τον τουρισμό. Όλοι τόσα χρόνια μας λέγανε σερβιτόρους της Ευρώπης. Όταν μιλάγαμε για τον τουρισμό, μας λέγανε από παιδιά. Τώρα ασχολήθηκαν όλοι με τον τουρισμό, τώρα θυμήθηκαν όλοι τον τουρισμό, τώρα όλοι θέλουν να τον τουρισμό. Ακριβώς. Τώρα γίναμε εμείς του τουρισμού, γίναμε οι άνθρωποι, ξέρω εγώ, που σε σαν
που μας λέμε σαν σωτήρες, έτσι. Αυτά να λέμε εμείς τα ζούμε χρόνια τώρα. Εγώ θα το ζω εδώ και 30 χρόνια. Έτσι. Αυτό που γίνεται τα τελευταία 3-4 χρόνια, κακά τα ψέματα. Τώρα θυμήθηκαν όλοι, τώρα να κάνουν και μελέτες. Εμείς, για να σας πω την αλήθεια, εμείς, σαν Παγκρίτιος Σύλλογος Διεθνών Ξενοδοχείων, για να κάνουμε μια μελέτη, δεν υπήρχε ούτε ένα κονδύλιο. Ούτε ένα. Πριν 6 χρόνια. Αναγκάστηκε ο Σύλλογος Διεθνών Ξενοδοχείων Κρήτης να χρηματοδοτήσει. Ποιος είναι ένας σύλλογος να χρηματοδοτήσει μια εταιρεία για να κάνει μια μελέτη για τον τουρισμό της Κρήτης. Έτσι. Ναι. Λοιπόν, αυτά τα πράγματα γίνεται δυστυχώς τα τελευταία χρόνια. Γι' αυτό που λέει ο Χρήστος έτσι είναι. Δηλαδή, όχι μόνο ο Δήμος Αγγελικολάου, αλλά δημόσια και στοιχεία φυσικά. Θα σας διακόψω, συγγνώμη. Το πρόβλημά μας στην Ελλάδα δεν είναι ότι δεν υπάρχουν κονδύλια ή ότι δεν γίνονται έρευνες. Το πρόβλημά μας είναι ότι είναι ανοργάνωτοι και κάνει ο καθένας τη δικιά του έρευνά του και όλη αυτή η πληροφορία είναι τόσο πολυδιασπασμένη που δεν υπάρχει. Δηλαδή, είχε κάνει το Πολυτεχνείο Κρήτης μια αντίστοιχη μελέτη. Η οποία δεν διαχύθηκε, δεν ήρθε σε εσάς, δεν ενημερώνεται, δηλαδή δεν έχει ο ΕΟΤ, δεν υπάρχει κάποια βιβλιοθήκη με αυτές τις μελέτες που να αντλούμε πληροφορίες. Εγώ τη διάβασα αυτή τη μελέτη του Πολυτεχνείου Κρήτης και έπεσα από τα σύννεφα όταν έμαθα ότι ο νομός Λασιθίου έχει τη χαμηλότερη δαπάνη ανά επισκέπτη και τα περισσότερα all inclusive. Ενώ νομίζουμε ότι έχουμε τα πιο ακριβά ξενοδοχεία, ο νομός Λασιθίου είναι ο πιο, να το πω σε εισαγωγικά, φτηνιάρικος προορισμός από όλους τους νομούς της Κρήτης. Αυτά τα στοιχεία υπάρχουν. Το πρόβλημα μας είναι οργανωτικό. Ότι δεν μπορούμε να συνεργαστούμε οι Έλληνες, να μαζέψουμε αυτή την πληροφορία. Ο Δήμος Αγίου Νικολάου δεν μαζεύει αυτά τα στοιχεία, δεν τα χρησιμοποιεί και για την. Δηλαδή, αυτή η πληροφορία πρέπει να συνεργαστεί με τα ξενοδοχεία. Πάρτε τα ξενοδοχεία, δώστα. Δηλαδή, ποιος την έχει την πληροφορία, παιδιά. Ελάτε εδώ πέρα, να μαζευτούμε όλοι μαζί. Δεν πρέπει να κάνει ξεχωριστά ο Δήμος, ξεχωριστά το ξενοδοχείο, ξεχωριστά ο Σύλλογος Καταλυμματούχων, ξεχωριστά ο Σύλλογος Διευθυντών. Καλά με ενέργεια, πολύ. Στην περιφέρεια χρόνια στην Νομαρχία, το ξέρει πάρα πολύ καλά. Μέχρι και πριν 2-3 χρόνια, έτσι, η παρουσίαση της Κρήτης στις διεθνείς εκθέσεις, τουριστικές εκθέσεις, εκεί ήταν το απόλυτο χάος. Όπου βλέπαμε, ας πούμε, μια Κρήτη διαμερισμένη στα 4. Έτσι, λοιπόν, και εμείς χρόνια φωνάζουμε σαν σύλλογος Κρήτης και λοιπά, να δούμε μια. Τουλάχιστον την αδράξαμε την ευκαιρία τώρα. Να δούμε μια ενωμένη Κρήτη. Να κατεβαίνει πια σαν περιφέρεια και να σταυρίσει αυτό το Δήμος και κάθε χωριό και ένα δικό του περίπτωμα και ένα δικό του έντυπο. Τα πιστεύω μετά από χαίρομαι γιατί πάνω σε αυτό βοήθησα στο να παρουσιάζεται η Κρήτη πλέον ενωμένη. Εμείς τότε, σαν Παγκρίτιος Σύλλογος, είχαμε βοηθήσει πάρα πολύ να γίνει ένα παγκρίτιο έντυπο. Έγινε αυτό το πράγμα, κατεβαίνουμε σε εκθέσεις έτσι οργανωμένοι. Από εκεί και πέρα όμως και ο Δήμος Αγίου Νικολάου μέχρι τώρα συμμετέχει σε πάρα πολλές εκθέσεις και μπορώ να σας πω σε εκθέσεις που πήγαινα τουλάχιστον μέχρι τώρα με άλλη ιδιότητα, σε πάρα πολλές εκθέσεις ο μοναδικός Δήμος από την Κρήτη που ερχόταν ήταν ο Δήμος Αγίου Νικολάου. Όπως ας πούμε τα τελευταία πρόσφατα. Όχι, δεν πειράζει. Σε εκθέσεις ξέρω πάρα πολύ καλά που έχω δει το Δήμο. Στη φιλοξενία ποιος ήταν. Όμως παρόλα αυτά. Ο Δήμος Χερσονήσου δεν είναι ανταγωνιστικός Δήμος. Δεν είπα δεν είναι ανταγωνιστικός. Απέχουμε τη φωτός από όμως παρόλα αυτά έχουμε αύξηση του τουρισμού και στην περιοχή μας. Τρομερή και ναι, αλλά την αύξηση του τουρισμού την έχουμε. Παρόλα αυτά όμως ο λαός, οι εργαζόμενοι, οι μικροεπιχειρηματίες του Αγίου Νικολάου εξαθλιώνονται χρόνο με τον χρόνο. Γιατί εξαθλιώνονται, γιατί δεν κλείνουν τα μαγαζιά με εξαθλιώνονται. Δεν το κατάλαβα. Δεν το κατάλαβα, γιατί εξαθλιώνονται. Δηλαδή, άμα δεν έχει τουρισμό, τότε θα εξαθλιωθεί. Άμα έχει τουρισμό, πώς θα εξαθλιωθεί. Για ποιο λόγο. Με τα all inclusive. Τι έχει το all inclusive. All inclusive. Λοιπόν, τώρα, άμα πάμε, το λέει και η ίδια η λέξη. Ναι, τι. Λοιπόν, δεν βγαίνει πολλά all inclusive. Άμα διαβάσετε τη μελέτη του Πολυτεχνείου που είπε εδώ ο φίλος εδώ πέρα, άμα τη διαβάσετε, σε αυτή τη μελέτη μέσα αναφέρεται ότι οι πελάτες all inclusive αφήνουν περισσότερα χρήματα στην πόλη έξω παρά τον πελάτη τον κανονικό. Πώς, για τη μελέτη, όταν μιλάμε για τη μελέτη, γιατί διαβάσατε τη μελέτη. Αυτό ο μύθος, συγγνώμη, αν είστε την καλοσύνη, ο μύθος αυτός με το all inclusive πρέπει να σταματήσει. Έτσι. Λοιπόν, ο μύθος του all inclusive είναι ένας μύθος ο οποίος μέχρι τώρα το ξενοδοχείο όλα δεν πρόσφεραν ημιδιατροφή. Το βράδυ δεν τρώγα στο ξενοδοχείο. Λοιπόν, ποια είναι η διαφορά, δεν το κατάλαβε δηλαδή και αυτό ο μύθος ότι μπαίνει στο ξενοδοχείο κτλ. Ο πελάτης όπως έτρωγε πριν 20 χρόνια ακριβώς τώρα τρώει και το βράδυ στο ξενοδοχείο. Και πάντα βγαίνει. Και είναι αυτό που σας έλεγα προηγουμένως. Ότι βγαίνει, αλλά η πόλη δεν έχει καταλάβει ακόμα ποιος είναι ο πελάτης. Έτσι, εγώ επιμένω. Και δεν με επιθυμεί ότι οι πελάτες στο ελληνικό. Αυτοί που βγαίνουν το βράδυ που κυκλοφοράει στην πόλη τι είναι. Όλοι με βράχοι όλα και δεν νομίζετε δεν θέλουν να ψωνίσουν, δεν θέλουν να αγοράσουν, δεν θέλουν να πιούνε. Όλοι θέλουν. Όλοι ψάχνουν κάτι διαφορετικό. Δεν διαφωνώ. Κάτι διαφορετικό. Θα προσφέρει το ίδιο πράγμα και το ξενοδοχείο. Πρώτον, ένα είναι αυτό.
ακόμα τα μεγαλύτερα ξενοδοχεία έχουν και gift shops μέσα και τα περισσότερα δίνουν και δώρα στους πελάτες. Μα τι λέτε τώρα, το δώρο του πελάτη είναι το να μην είναι όχι μόνο, λέω απλά. Τι θα κάνει, το ξενοδοχείο είναι πελάτη, δεν θα το κάνει. Προφανώς. Τα οδηγήσουμε όλα δηλαδή. Όχι, απλά δίνω ένα παράδειγμα. Μου λέτε ότι βγαίνουν. Τι δηλαδή το ότι βγαίνουν και κάνουν μια βόλτα και αυτή τη στιγμή. Να ρωτήσω κάτι άλλο. Αυτή τη στιγμή λέμε ότι ο Ρώσος είναι ο καλύτερος πελάτης και ξοδεύει πολλά χρήματα. Ναι. Ωραία. Ζούμε σε μια καταναλωτική κοινωνία. Ναι. Ζούμε. Έτσι. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή θα βγει ο πελάτη, θα σα πω κάτι άλλο. Θα πάει στην πόλη του Αγίου Νικόλαου, βρει ένα μαγαζί να πουλάει ρούχα με brand name. Επώνυμα ρούχα που τα ψάχνει ο Ρώσος. Πού τους? Βρείτε με ένα μαγαζί, για πείτε μου. Ένα μαγαζί με επώνυμα ρούχα. Έχει μαγαζιά με επώνυμα ρούχα. Όχι, πείτε μου ένα συγκεκριμένα με επώνυμα ρούχα. Δεν μπορούμε να πούμε το μαγαζί. Σε καμία περίπτωση. Δεν έχει. Γιατί μέσα στα ξενοδοχεία έχει. Και μένουν, γιατί και δουλεύουν, γιατί δεν έχει απ' έξω. Σας το λέω. Ίσως θα μπορούσαν όμως να διαφημιστεί, γιατί θα πάμε στο τρίτο μέρος εκπομπής σε αυτό το θέμα, τα προϊόντα που υπάρχουν και έχουν ονομασία προέλευσης. Αναφέρομαι στο λάδι. Φυσικά, εκεί πάμε σε μια άλλη. Εντάξει, εκεί μιλάμε ότι εκεί μπορεί φυσικά και ο τουρισμός μπορεί σίγουρα να βοηθήσει στο πρωτογενή τομέα με τον τριτογενή τομέα που είναι τα προϊόντα μαζί με τον τουρισμό. Σίγουρα εκεί υπάρχει πολύ μεγάλο κενό και μπορεί να υπάρχει πολύ μεγάλο περιθώριο. Να το δούμε αυτό, γιατί είναι πολύ ενδιαφέρον. Έτσι, και ακούγεται προς το παρόν να έχετε υπόψη ζαχαρωμένο. Δηλαδή δεν το πολύ πιστεύει ο άλλος. Όχι, βέβαια, έτσι είναι. Θέλετε να πείτε κάτι, να πάμε στα διαφημιστικά μηνύματα? Μένουμε στο κομμάτι. Θα επαναλάβω ότι και στην μελέτη μέσα έλεγε ότι κάτι το οποίο δεν το έχουμε, νομίζω, όλοι σε γνώση, ότι πέρα από το all inclusive, το παράδοξο είναι ότι κάποιος πελάτης πάει σε ένα ξενοδοχείο, παρότι δεν έχει all inclusive, το 50% από τους πελάτες του ξενοδοχείου θα φάνε μέσα. Ναι. Πιστεύετε αυτό? Το 50% των πελατών του ξενοδοχείου. Το πακέτο. Όχι. Αυτός που δεν έχει αγοράσει το φαγητό, που έχει δικαίωμα να φάει όπου θέλει, είτε στο ξενοδοχείο είτε απ' έξω, το 50% επιλέγει τις υπηρεσίες του ξενοδοχείου. Γιατί είναι πιο ανταγωνιστικό το ξενοδοχείο, έχει χαμηλότερες τιμές. Όχι, δεν ισχύει αυτό. Αλλά επίσης αυτό είναι ελεύθερη αγορά στο κάτω-κάτω. Φυσικά. Βεβαίως. Οι ταβέρνες είναι συνήθως πιο φθηνές. Το έξω πάντα. Παγκοσμίως το έξω είναι πιο φθηνό. Συνήθως, ναι, γιατί μέσα τον έχεις μέσα εισαγωγικά μαντρωμένο, είναι ευκολία που να τρέχω τώρα έξω, είναι πελάτης μου. Και ο κ. Πελεκανάκης μίλησε και για μια συγκεκριμένη ηλικία ανθρώπων που θα πούμε ποια προβλήματα αντιμετωπίζουν στο πέρασμά τους μέσα στην πόλη. Γι' αυτό ακριβώς, εάν οι υπηρεσίες της πόλης δεν είναι ανταγωνιστικές του ξενοδοχείου, δεν θα τραβήξει τον κόσμο έξω. Ωραία. Εάν ο πελάτης, ο ηλικιωμένος, δεν περπατήσει εύκολα έξω στο πεζοδρόμιο για να πάει στο ταβερνάκι του να κάτσει να φάει, θα προτιμήσει την άνεση που είπαμε από την αρχή. Όταν η πόλη δεν ξέρει τους πελάτες, δεν ξέρει τι υπηρεσίες θα τους δώσει. Εδώ θα πάμε όμως χρόνια πίσω να δούμε την έλλειψη χωροταξικού σε όλη την Ελλάδα και δυστυχώς πάμε, ναι, σωστά, έτσι συμφωνώ, αλλά κάποια στιγμή πρέπει να ομονοήσεις για να πεις ότι θα φτιάξεις. Έχουμε πεζοδρόμια, τα συντηρούμε, ούτε καν αυτά. Δηλαδή, έχουμε και το επίμαχο θέμα του φωτισμού στον παραλιακό και του θαλασσίου μετώπου, θα τα πούμε. Πάμε σε ένα μουσικό διαφημιστικό διάλειμμα και επανερχόμαστε. Επιστρέφουμε εδώ στην εκπομπή μας. Φιλοξενούμε τους Γιώργο Πελεκανάκη, κυρίους πάντα, υποψήφιο Δημοτικό Σύμβουλο με τον σύγχρονο Δήμο, Μιχάλη Φερσάρη, υποψήφιο Δημοτικό Σύμβουλο με το Συνδυασμό Δικαίωμα στην Πόλη, Μπανάκο Γιώργο με τη Λαϊκή Συσπήρωση, υποψήφιο Δημοτικό Σύμβουλο, και Χρήστο Μανουσάκη, υποψήφιο με την Δημοτική Συνεργασία. Κύριε Πελεκανάκη, θα ξεκινήσω από εσάς για ένα και μόνο λόγο. Λίγο πριν αναφερθήκατε στο, δεν ξέρω αν είναι επίμαχο ή όχι, ή παροχημένο κομμάτι των τουριστικών εκθέσεων, στο οποίο συμμετέχει ο Δήμος του Αγίου Νικολάου. Δεν ξέρω με ποια αποτελεσματικότητα και αν υπάρχει έτσι τέτοια. Ωστόσο εδώ, αν και δεν σας καλώ να άρετε το σταυρό ίσως αμαρτιών άλλων, βλέπουμε ότι υπάρχει, μάλλον δεν υπάρχει καν πόρταλ στον Δήμο του Αγίου Νικολάου, σε αντίθεση με άλλες περιοχές της Κρήτης, Ρέθυμνο, Χανιά, νησιά κλπ. Και είναι επίμαχο το θέμα αυτό. Δηλαδή το διάβαζε και σήμερα το πρωί από... Έχετε δίκιο ότι υπάρχει μια έλλειψη στο διαδίκτυο από το Δήμο Αγίου Νικολάου σήμερα. Υπάρχει, είναι στις άμεσες προσοχές προτεραιότητες του Δήμου, όπως επίσης θα είναι μέσα στο καινούριο πόρταλ που θα ετοιμαστεί, θα είναι μέσα επίσης και όλα τα δικαιολογητικά που θα χρειάζεται σε διάφορες γλώσσες για γάμους που θα γίνονται στην περιοχή, όπου όλα τα δικαιολογητικά θα είναι σε όλες τις γλώσσες, θα είναι δηλαδή σε κινέζικα, σε ρώσικα, σε αγγλικά, γαλλικά, ιταλικά. Πολιτικούς γάμους. Για πολιτικούς γάμους, ναι. Επίσης, μια και αναφέρθηκε για τους γάμους, γιατί έχει να κάνει με το διαδίκτυο.
μέσα σε αυτό το συγκεκριμένο πρόγραμμα θα υπάρχει και μια ανάδειξη από συγκεκριμένες τοποθεσίες που θα μπορεί κάποιος να κάνει την καμήλια εκδήλωση. Μέσα αυτό είναι και το παλιό περίπτερο της τουριστικής συνδέμης, το οποίο βρίσκεται μέσα στη Λίμνη, που είναι αυτή τη στιγμή σε μια πολύ κακή κατάσταση. Έχει βγει ένα κονδύλιο για να γίνει η αποκατάστασή του. Αυτά τα είχαμε συζητήσει και με τον Δήμαρχο σαν παντρεύτος σύλλογος, τα έχει δεχθεί και τώρα με την άλλη ιδιότητα φυσικά τα παλεύουμε τώρα μέσα από το Δήμο. Σίγουρα η ανάδειξη του τόπου με πάρα πολλά, όπως εναλλακτικές μορφές τουρισμού, όπως με διαδρομές, όλα αυτά είναι μέσα στο καινούριο πόρταλ το οποίο θα σχεδιάζεται και να γίνει μετά τις εκλογές με λόγω του αποτελέσματος, και πιστεύω ότι και όποιος βγει θα είναι πάρα πολύ να το κάνει, για να το κάνει μόνο ο Δήμος, του συγκεκριμένου συνδυασμού, αλλά πιστεύω ότι είναι μια πάρα πολύ καλή ιδέα. Σήμερα το διαδίκτυο είναι το νούμερο ένα. Φυσικά έρχονται βασικά το διαδίκτυο, το επισκέπτονται πια όλοι, και αυτοί που θέλουν να ταξιδέψουν, αυτοί που έχουν ήδη κλείσει δηλαδή να ταξιδέψουν. Και αυτό είναι το πιο σημαντικό. Δηλαδή, για να μπει κάποιος να δει την ιστοσελίδα του Δήμου, συγκεκριμένα το Δήμου Αγίου Νικολάου, δεν είναι μόνο αυτός που θα κοιτάξει για να ίσως έρθει, είναι και αυτός που έχει ήδη κλείσει για να έρθει σε κάποιο ξενοδοχείο της περιοχής και λέει: εφόσον θα πάω στον Αγίου Νικόλαο, τι μπορώ να κάνω. Άρα είναι δεδομένο ότι επιβάλλεται να γίνει κάτι τέτοιο στο ίντερνετ, έτσι. Και αυτό φυσικά θα αναβαθμίσει όλες τις υπηρεσίες, όχι μόνο του Δήμου, αλλά και όλα αυτά που θα διαφημίζει μέσα και θα προωθεί αυτή η συγκεκριμένη ιστοσελίδα. Ξέρετε, βλέπω σε άλλους Δήμους και πάλι, εχθρός του καλού, το καλύτερο είναι πάντα, να υπάρχουν, για παράδειγμα, ο κ. Σκουλάκης παρουσίασε προημερών, ενός μήνα, μία εφαρμογή στο κινητό που ο επισκέπτης, ερχόμενος στην πόλη των Χανίων, μπορεί να άμεσα να ενημερωθεί για τα καταστήματα που υπάρχουν μέσα στο Κάρτα Live. Υπάρχει το Ηράκλειο, μια εταιρεία που έχει για όλη την Κρήτη και είναι μέσα όλοι οι μεγάλοι. Ηρακλείου, Χανίων, Ρουθίνα, Αγίου Νικολάου, όλοι είναι μέσα. Το Κάρτα Live, το οποίο δείχνει και τους χάρτες και όλα αυτά. Εντάξει, αλλά συγκεκριμένα και ο Δήμος μπορεί να κάνει πάλι διαφορετικό κάτι δικό του. Όλα αυτά εντάσσονται μέσα στο πρόγραμμα της παροχής υπηρεσιών και της. Έχετε, κύριε Φαρσάρη, άποψη για το θέμα αυτό? Το έχετε δουλέψει στο μυαλό σας, έτσι, και ως επιχειρηματίας του τουριστικού χώρου? Λοιπόν, εγώ το 2008 το πρακτορείο που στηριζόταν τα διαμέρισματά μου χρεοκόπησε, και έκτοτε ζούμε στην εποχή του διαδικτύου, ευτυχώς. Γιατί αλλιώς αν περιμέναμε από τους πράκτορες ή από τους tour operators κλπ, θα είχαμε κλείσει όπως έχουν κλείσει όλα τα ενοικιαζόμενα διαμέρισματα. Προσαρμοστήκαμε, αλλάξαμε marketing, δουλεύουμε πλέον μόνοι μας, δουλεύουμε μέσω του διαδικτύου. Είναι κάτι που είναι ένα τρένο που το έχασε ο Δήμος Αγίου Νικολάου. Τη μισή ενέργεια που δίνει στο site του Δήμου, στο οποίο απευθύνεται για να προβάλλει το έργο του Δήμου στους δημότες του Αγίου Νικολάου, να το έβαζε στο τουριστικό ξενόγλωσσο site που έχει για να δώσει υπηρεσίες στους επισκέπτες, να δημιουργήσει ένα brand name, να μεταφέρει όλη την πληροφορία που έχουμε, αλλά δεν έχουμε κρύψει. Υπάρχει πάρα πολύ φωτογραφικό υλικό ήδη, το οποίο δεν το έχουμε. Δηλαδή η σελίδα του Δήμου δεν είναι απαρχιωμένη. Πώς να το κάνουμε τώρα, πώς αλλιώς να το πούμε? Ναι. Με τα καλύτερα λόγια, δεν δείχνει ξεκάθαρα. Δηλαδή, άμα δει ο ένας το site το οποίο απευθύνεται στους τουρίστες και το site που απευθύνεται στους δημότες, είναι η μέρα με τη νύχτα από άποψη ενέργειας που έχει καταναλώσει κάποιος για να ασχοληθεί με αυτό το πράγμα. Δυστυχώς έχουμε μείνει τραγικά πίσω όταν ζούμε στην εποχή του διαδικτύου. Όπως είπε ο κ. Πελεκανάκης, και αυτός που έχει διαλέξει ήδη και αυτός που θέλει να έρθει, πλέον χρησιμοποιεί το διαδίκτυο ως εργαλείο. Φαντάζομαι βέβαια, χωρίς να σας διακόπτω, ότι πιθανόν ο ιδιώτης να προχωρήσει αυτή τη λογική, αλλά ότι εν κατακλείδη υπάρχει λογική το μικρό ταλόνι σου και όσο θέλεις πίδα. Δηλαδή ένας επιχειρηματίας του τουρισμού βεβαίως και θα διαφημίσει τις υπηρεσίες που προσφέρει στον χώρο του, είτε τουριστικό κατάλημα είτε μικρό ξενοδοχείο μέσα της πόλης. Γι' αυτό λέω ότι ο Δήμος μπορεί εδώ να παρέμβει δυναμικά, στηρίζοντας και επιχειρήσεις και καταστήματα και διαδρομές και οτιδήποτε άλλο. Δεν είναι πρόχειρα λόγια. Δεν είναι πρόχειρα λόγια, θα σας το εξηγήσω στη συνέχεια. Ο Δήμος διαχειρίζεται πράγματα τα οποία εγώ δεν μπορώ να διαχειριστώ ως ιδιώτης. Δηλαδή, στο Δήμο ανήκουν οι παραλίες, στο Δήμο ανήκουν τα βουνά, οι περιπατητικές διαδρομές. Ο Δήμος μπορεί να δώσει πρόσβαση στις παραλίες ή να πει: να, οι παραλίες μου. Και στις παραλίες τι μπορώ να κάνω? Μπορώ να κάνω windsurfing, μπορώ να κάνω καταδύσεις, μπορώ να κάνω. Αυτό το συγκεντρωτικό, το οργανωτικό, όλη αυτή την πληροφορία δεν μπορεί να την κάνει κάποιος άλλος παρά μόνο ο Δήμος. Παλιότερα που λέγαμε να φτιάξουμε ο Σύλλογος Καταλυμματούχων ένα site για να
πουλήσουμε τα διαμερίσματά μας στο ίντερνετ, το χάσαμε αυτό το τρένο. Και ήρθαν σελίδες όπως το Booking.com, η Expedia κλπ. Και αντικαταστήσανε αυτό το κενό που έπρεπε να το κάνουμε εμείς, το καλύψανε οι εταιρείες. Θα περιμένουμε μια εταιρεία να έρθει να κάνει τη δουλειά του Δήμου? Όχι, δεν μπορεί να το κάνει αυτό το πράγμα. Έτσι, ναι. Ο Δήμος πρέπει να φτιάξει, να δώσει αυτή την πληροφορία στον επισκέπτη του, στον πελάτη του. Έτσι, ο επισκέπτης του αγοράζει υπηρεσίες από το Δήμο, είτε το θέλουμε είτε όχι. Έτσι, όταν περπατάς σε ένα πεζοδρόμιο, αγοράζει αυτή την υπηρεσία που την πληρώσαμε εμείς οι δημότες. Και όταν ο δημότης έχει ήδη μια πολύ καλή υπηρεσία στάθμευσης, παραλίας, πεζοδρομίου, όλες αυτές τις υπηρεσίες που χρησιμοποιεί καθημερινά και πρέπει να χρησιμοποιεί καθημερινά ο δημότης, εάν είναι διαστασιολογημένες για να δεχτεί και άλλους τόσους τουλάχιστον επισκέπτες, γιατί τετραπλασιάζεται ο πληθυσμός μας το καλοκαίρι, τότε θα έχει και καλές υπηρεσίες και ο δημότης και ο επισκέπτης. Διαδικτυακά είμαστε πίσω όσον αφορά την προβολή μας προς τους επισκέπτες μας. Δεν υπάρχουν. Δηλαδή, στο Χερσόνησο έχει, άμα δείτε το χάρτη της Χερσονήσου, σε πόσα site είναι, μα Flickr, μα TripAdvisor. Στο TripAdvisor ο Δήμος Χερσονήσου βραβεύτηκε. Εμείς ουσιαστικά ό,τι κάνουν οι επισκέπτες μας. Δεν υπάρχει ο Δήμος να ασχολείται με αυτά τα πράγματα. Δεν έχει καν γραφείο τουρισμού, είναι ένα άτομο το οποίο δεν μπορεί να διαχειριστεί δυστυχώς τίποτα. Δεν φταίει το άτομο. Βέβαια, αντιλαμβάνομαι ότι είναι μια πολύ σοβαρή δουλειά, με την έννοια ότι θα πρέπει να υπάρξει σε συνεργασία και με την περιφέρεια σε πολλά ζητήματα. Πρέπει να υπάρξει, όχι μόνο με την περιφέρεια. Μια καταγραφή, δηλαδή μια σοβαρή βάση δεδομένων. Γιατί ξέρετε, τα ακούμε προεκλογικά. Θρησκευτικός τουρισμός, εναλλακτικές μορφές τουρισμού. Υπάρχουν site. Τότε είχε φτιάξει ένα site με το θρησκευτικό τουρισμό. Έτσι και με τους τωρινές έχει γίνει μελέτη από το Πανεπιστήμιο Κρήτης. Από το ΤΕΙ. Έχει αναβασμένο το site αυτό. Εμείς δεν τα μαζεύουμε. Το αφήσαμε στο έτσι. Λοιπόν, επειδή θα συζητάμε ώρες επιπερών για προβλήματα και επειδή δεν βλέπω κανένα συνδυασμό να έχει πρόταση για τον τουρισμό, εμείς ή αν έχουν να την πούνε, εγώ θα πω την πρόταση της δημοτικής συνεργασίας. Έτσι, πάγια είναι το αίτημα ότι πρέπει οποιοσδήποτε δήμαρχος βγει η δημοτική αρχή να δημιουργήσει μια αντιδημαρχία τουρισμού η οποία θα επεξεργάζεται και θα διαβουλεύεται με την τοπική κοινωνία και θα καταθέτει προτάσεις για την βελτίωση των υπηρεσιών του Δήμου σε συνεργασία με τις υπηρεσίες του Δήμου και την τουριστική αστυνομία. Θα παρακολουθεί τις εξελίξεις για τον τουρισμό, θα συμμετέχει σε συνέδρια που αφορούν την παγκόσμια βιομηχανία του τουρισμού και συνέχεια θα ενημερώνει τους πολίτες και τους φορείς για τα τεκτενόμενα της αγοράς. Το γραφείο θα πρέπει να λειτουργεί υποστηρικτικά για κάθε ενδιαφερόμενο τουριστικού κλάδου. Δηλαδή, για παράδειγμα, εμένα έρχονταν στο γραφείο και μου λέγανε τι να κάνω το δωμάτιό μου που να το διαμίσω. Λέω πάρε τα στοιχεία της Booking, πάρε τον τάδε να κάνει δουλειά. Γιατί ο επιχειρηματίας, ο πολίτης δεν ξέρει ορισμένα πράγματα. Έτσι. Μέσα. Τι άλλο μπορεί να κάνει? Καταρχήν, σε οτιδήποτε καινούριο, γιατί ο Άγιος Νικόλαος είναι ένας προορισμός, ο οποίος είναι χαρακτηρισμένος σαν παραθεριστικός προορισμός. Έτσι. Λοιπόν, για να κάνουμε την επιμήκυση που λέμε, πρέπει να δουλέψουν και οι άλλες 11 θεματικές ενότητες. Και εγώ το είχα κάνει αυτό. Εγώ δεν πιστεύω ότι μπορεί να γίνει επιμήκυνση. Μπορεί. Λοιπόν, προσέξτε. Να τελειώσω. Τα χιονοδρομικά της Αυστρίας δουλεύουν και το καλοκαίρι. Και όχι με χιόνι. Εγώ το είχα ξεκινήσει. Και όχι με χιόνι. Για να γίνει τουρισμό στην Αυστρία, η Αυστρία έχει τον ίδιο τουρισμό, όχι μόνο καλοκαίρι. Κάνω λάθος, κύριε Πελεγανάκη? Όχι, έχεις δίκιο, όχι τον ίδιο ένταση όπως είναι το χειμώνα. Όχι την ίδια ένταση, δουλεύουν χειμώνα καλοκαίρι. Όπως μιλάμε εμείς για χειμερινό τουρισμό, αυτοί μιλάνε για το καλοκαιρινό τουρισμό με ορειβασίες, με περιπατικό τουρισμό. Στο χιονοδρομικό είναι ανοιχτό το χιονοδρομικό. Με ποδέτα, mountain bike κτλ. Κάνουν ειδικές. Στην πίστα που κάνουν σκι το χειμώνα, το καλοκαίρι κάνουν καταβάσεις με κάτι ειδικά μαξίδια, κάνουν 1000 και πάει ο κόσμος. Προσπαθούν να ανακαλύψουν κάτι το οποίο ας είναι και τεχνητό, ας είναι και ψεύτικο, ας είναι και Disneyland, κάτι να είναι τέλος πάντων για να προσεγγίσουμε τον κόσμο. Πηγαίνει και το κάνουν. Εμείς δεν ασχολούμαστε. Να συνεχίσω. Λοιπόν, συνεργασία με πολιτιστικούς φορείς, δομές για την βελτίωση του τουριστικού προϊόντος, γιατί αυτή τη στιγμή δεν έχουμε τουριστικό προϊόν προς πώληση ουσιαστικά. Όχι, δεν έχουμε. Δεν έχουμε. Τι πουλάμε τόσα χρόνια? Μην τα μηδενίζουμε κιόλας. Είπαμε εντάξει. Δεν τα μηδενίζουμε. Μην τα μηδενίζουμε. Τόσα χρόνια πουλάει. Δηλαδή, μιλάμε, ήρθαμε τώρα εμείς να ανακαλύψουμε τον τροχό. Τόσα χρόνια πουλάει η περιοχή τώρα. Δηλαδή, τότε προς Θεού, εντάξει, είπαμε ότι υπάρχουν περιθώρια βελτίωση, σίγουρα και υπάρχουν. Προς Θεού. Ναι, για να βελτιωθούμε τα λέω αυτά. Δεν λέω ότι δεν γίνει τίποτα. Για να βελτιωθούμε πρέπει να αρχίσουμε από κάπου. Λοιπόν, αυτό το κάπου είναι η Δημαρχία Τουρισμού, το λέω σε όλους τους τόσους. Είναι η πρόταση, εν πάση περιπτώσει.
Ναι. Να καταγράψει αυτή η αντιδημαρχία με τους... Ξέρετε, η αντιδημαρχία δεν είναι αφηρημένο πράγμα. Όχι, είναι πολύ συγκεκριμένο με πρόσωπα. Να έχει ακριβώς. Λοιπόν, λέγαμε για την ιστοσελίδα που πρέπει να γίνει οπωσδήποτε και να βάλουμε web κάμερες. Εγώ προσπάθησα στην έκθεση στο Λονδίνο να συνδέσω την εκδήλωση που έκανε ο Κούνδουρος με την αρπαγή της Ευρώπης, να παίξει live στην έκθεση και να παίξει επίσης και live ο καιρός που στο Λονδίνο έβρεχε και δεν μπορούσα να βρω κάμερες. Βρήκα κάποιον ιδιωτών, δεν δουλέψανε, έτσι, και αναγκάστηκα να πάρω web κάμερα του Ρεθύμνου να προβάλλω στην έκθεση. Ναι. Λοιπόν, επίσης έχουμε ένα πλούτο που είναι τα χωριά μας και αυτό που τονίστηκε νομίζω και πριν. Τα χωριά μας τα οποία τα έχουμε εγκαταλείψει και πρέπει να τα βάλουμε να παίξουμε ένα συγκεκριμένο ρόλο ώστε να μην είναι ανταγωνιστικός και να τσακώνονται. Εγώ, κύριε Μανουσάκη, εδώ θα κάνω μία παρένθεση. Με ποια έννοια? Τα χωριά μας να παίξουν και εγώ είμαι η πρώτη που βγαίνω και το στηρίζω αυτό. Πώς γίνεται τώρα όλο αυτό τη στιγμή που βλέπουμε στο κομμάτι της κρουαζιέρας, για παράδειγμα, να φορτώνουν τα λεωφορεία και να φεύγουν στο Ηράκλειο, και θα βάλω ζητήματα εδώ που σχετίζονται από τη σήμανση της πόλης για να καθορίσουμε ποιο είναι το ιστορικό και ποιο το εμπορικό κέντρο, γιατί βλέπω έχει κατέβει προς τα κάτω, ή ότι δηλαδή πώς? Και εγώ λέω, πώς θα παίξουν τα χωριά πρωταγωνιστικό ρόλο χωρίς να μην τσακώνονται μεταξύ τους? Στις 12 θεματικές ενότητες που υπάρχουν για τον τουρισμό, έτσι όπως τις έχουν βγαίνουν από το στρατηγικό σχεδιασμό της Ελλάδας, σε κάποια χωριά μπορεί να αναπτύξουν κάποιες μορφές τουρισμού, δηλαδή περιηγητικός, θρησκευτικός, ποδηλατικός, βιωματικός. Ο Δήμος Χερσονήσου έχει τυπώσει χάρτη, και λέει τις ποδηλατικές διαδρομές και σου τις δίνει αναρτημένες. Έτσι. Και σου λέει, να οι διαδρομές που σου προτείνουμε. Αντί να έρθει ο πελάτης με εμένα το προϊόν του λέγαμε, τα ποδηλατικά περιοδικά, τι να κάνει που βρήκε αυτό στη χώρα του, το έχουμε. Να προχωρήσω παρακάτω. Μετά πρέπει να δημιουργήσουμε κλάστερς με άλλους δήμους σε όλη την Κρήτη. Να μην είμαστε ανταγωνιστές. Στο πλαίσιο του συγκριτικού. Και με την Ελλάδα και με την Ευρώπη. Λοιπόν, η αξιοποίηση των ομογενών μας για τη διαφήμισή μας. Είχαμε τη Βικτόρια Χίσλου, δεν αξιοποίησαμε ποτέ. Και μέχρι την άρπαξε η Κεφαλογιάννη στο Υπουργείο και έκανε μια δουλειά γενικά για όλη την Ελλάδα. Διάβλο επικοινωνίας με τους νέους. Να μας δώσουν ιδέες, να κάνουμε project, εθελοντισμό σε διάφορες μορφές του τουρισμού. Έτσι. Συνεχής διαβούλευση με την κοινωνία σε διάφορα τουριστικά ζητήματα. Είπα για την ανάπτυξη των θεματικών μορφών τουρισμού. Να οργανώνουμε workshops σε συνέδρια μεγάλης εμβέλειας ώστε να τραβούν τα φώτα της δημοσιότητας. Αξιοποίηση των μύθων και αυτό που είπες προηγουμένως με το Walt Disney σε διάφορα κανάλια, Travel Channel, Discovery Channel κτλ. Αυτό που είπες προηγουμένως που μπορούμε να το αξιοποιήσουμε. Αυτό χρειάζεται μια πάρα πολύ μεγάλη προβολή επαγγελματιών. Και καλύτερα είναι να βγουν προτάσεις. Να μην λέμε καμπάνιες οι οποίες διαφημιστικές καμπάνιες που μάλλον ο Δήμος δεν έχει τα χρήματα να καλύψει. Να σε διαψεύσω τώρα. Δεν θέλω να με διαψεύσεις, έτσι. Αυτή η σελίδα που διαφημίζει το Δήμο Αγίου Νικολάου στο National Geographic, που δεν έχει διαφημιστεί ποτέ, το έκανα εγώ, αυτή κοστίζει 8.500 λίρες. Την έκανα δωρεάν. Βλέπεις Αγίου Νικόλαος στο Travel Channel, το βλέπετε όλοι. Ναι. Έτσι, δωρεάν το έκανα. Γιατί όταν έχεις δημόσιες σχέσεις, μπορείς να προχωρήσεις πράγματα παρακάτω. Αυτή είναι η απόψή μου. Συγχαρητήρια. Δεν θα συγχαρητήρια. Το να κάνουμε όμως. Λοιπόν. Ας καλύψουμε το διαδικτυακό κομμάτι, το οποίο είναι μόνο αυτό. Δωρεάν. Σαφώς δεν είναι μόνο αυτό. Εγώ μιλάω, μισό λεπτό, σε λίγο θα ολοκληρώνω. Να στηρίξουμε τη ραχοκοκαλιά της οικονομίας μας, που είναι οι μικρές επιχειρήσεις. Πώς θα τις στηρίξεις? Ναι. Να τους δώσεις κίνητρα, έτσι, να τους βοηθήσεις στο να διαφημιστούν, να τους διαφημίσεις μέσα στην ιστοσελίδα σου, να τους πεις πώς θα κάνουν αυτό που κάνουν αν το κάνουν λάθος. Αλλά πρέπει να έχεις ανθρώπους οι οποίοι να ξέρουν τι τους γίνεται για να γίνει αυτό. Φιλοξενία προσώπων του διεθνούς jet set, δηλαδή ήρθαν τώρα κάποιοι εκπρόσωποι, να τα λέμε έτσι, να τα λέω βήμα-βήμα για να... Ωραία. Και μπορούμε να κάνουμε και γυρίσματα ταινιών. Εγώ ήδη έκανα μια συνεργασία με το BBC για την κουραζιέρα, ήταν αυτό, και γύρισαν στο κουραζιερόπλαιο που είχε φτάσει στα Χανιά
ένα φιλμάκι και μάλιστα ο Δήμος Χανίων μου στέλνει και συγχαρητήριο τηλεγράφημα για αυτήν την ιστορία. Δεν πρόλαβα να έρθουν εδώ γιατί μπήκα σε διαθεσιμότητα. Τι να κάνουμε. Μάλιστα. Λοιπόν, σε γενικές γραμμές αυτά. Ωραία, αλλά θα μας δοθεί η ευκαιρία να το δούμε και να μην χάσουμε και το χρόνο. Ωραία, μια και αναφέρθηκε ο Χρήστος και τοποθετήθηκε πάνω σε αυτά που πρέπει να κάνει ο συνδυασμός του. Αν την έχετε να πω και εγώ δηλαδή. Βεβαίως. Έτσι, σαν υποψήφιος με το συνδυασμό σύγχρονο Δήμος, με υποψήφιο Δήμο του κ. Κουνενάκη, να πούμε και εμείς ότι οι θέσεις δικές μας πάνω στον τουρισμό, και γι' αυτό είναι πιστεύω και το κύριο θέμα που ήρθαμε σήμερα εδώ στην εκπομπή σας. Έτσι, πάνω σε αυτά που θα δώσουμε βασικά προτεραιότητα, ό,τι έχει σχέση με τον τουρισμό, είναι σίγουρα ένα από τα πιο βασικά θα είναι η αύξηση των σχέσεων με το πρωτογενή με τον τριτογενή τομέα. Εκεί θα έχουμε μια πολύ μεγάλη βάση, ώστε να μπορέσουν δηλαδή όλα τα προϊόντα της τοπικής κοινωνίας, στον ευρύτερο Δήμο του Αγίου Νικολάου, να μπορούν να μπουν μέσα στα ξενοδοχεία. Αυτό, όσο και αν δύσκολο και να ακούγεται, δεν είναι και κατόρθωτο όμως. Δηλαδή θα πρέπει να οργανώσουμε διάφορα φόρουμ όπου θα, σε συνεργασία και με το επιμελητήριο της πόλης του Αγίου Νικολάου, του Λασιθίου, να έρθουμε σε επαφή οι ξενοδόχοι μαζί με τους παραγωγούς της περιοχής, να παρουσιάσουν τα προϊόντα τους και να συνομιλήσουν κατευθείαν με τους υπεύθυνους αγορών των ξενοδοχείων, ώστε να μπορέσουν να μπουν τα προϊόντα. Εγώ νομίζω ότι καταρχήν έχουμε pop προϊόντα σε όλο το Λασίθι, από τη Σιδία μέχρι την περιοχή μας, γαλακτοκομικά, λάδια κλπ. Το θέμα νομίζω ότι έγκυται και λίγο στον ίδιο τον ξενοδόχο, τον επιχειρηματία, να αποφασίσει ή όχι, κατά τη γνώμη σας. Σωστά, να σας πω όμως κάτι. Εγώ πριν 3 χρόνια, όταν ήρθα στο Ερεμή στο ξενοδοχείο, είχαμε οργανώσει τον 5ο παγκόσμιο διαγωνισμό κριτικής κουζίνας, όπου παράλληλα αυτό είχαμε κάνει και μια έκθεση παραδοσιακών προϊόντων. Πάρα πολύ καλό event αυτό. Πάρα πολύ καλό. Ένα μια ωραία πρόταση. Ναι, ευχαριστώ. Σας λέω ότι ήταν 48 περίπτερα από μικροπαραγωγούς του νομού Λασιθίου, 48 περίπτερα, που κανένας δεν ήξερε την ύπαρξή τους. Συγχαρητήρια την οργάνωση πάντως. Κανείς δεν ήξερε την ύπαρξή τους. Δηλαδή αυτοί οι άνθρωποι βγήκαν από την αφάνεια και λέμε αυτό το πράγμα γιατί να μην γίνει πια σε αιτήσια βάση και να απευθύνεται έτσι και απευθύνεται στην τοπική κοινωνία, στους ξενοδόχους, να μπορέσουν να έρθουν σε επαφή με τους ξενοδόχους. Ένα άλλο είναι σίγουρα από τα μεγαλύτερα θέματα και όπως περισσότεροι ξέρουν ότι η επιμήκυση της τουριστικής περίοδου, το οποίο το έχω ανακοίνησει εδώ και πάρα πολύ καιρό σχετικά με το Δήμο Αγίου Νικολάου, ότι είναι εφικτό, αλλά θέλει πάρα πολύ δουλειά. Μήπως κύριε Πελεκανάκη γινόταν και σε όλους απευθύνομαι από την περίοδο του Πάσχα και μετά, δηλαδή να πάει λίγο πιο πριν? Όχι, κοιτάξτε, να σας πω κάτι, ναι, σίγουρα. Με τον εσωτερικό τουρισμό αναφέρομαι. Κοιτάξτε, ο εσωτερικός τουρισμός για το Πάσχα, να σας πω είναι ένα τρίμερο. Δηλαδή, γιατί καμιά φορά παρακολουθώ και εσάς τους δημοσιογράφους που από το Πάσχα είναι ένα τρίμερο. Δηλαδή, δεν πούμε ότι αυξήθηκε τώρα ο τουρισμός και τα έσοδα του ξενοδόχου με το ένα τρίμερο ότι είναι γεμάτα. Όχι, απλά είναι μια. Ναι, σωστά, αλλά παρακολουθώ τον τύπο και βλέπω πολύ μεγάλη αύξηση. Και τρέχουν τώρα τα λεφτά από τα μπατζάκια του ξενοδόχου. Επειδή επί 3 μέρες ας πούμε ήταν γεμάτος. Αλλά ως υπόλοιπος μήνας δεν ρωτάει κανένας τις υπόλοιπες 27 ημέρες τι έγινε. Έτσι. Ναι, απλά λέω για το θέμα έτσι είναι ένας ωραίος καιρός, μια ωραία φύση. Ναι, φυσικά και αναβαθμεί και λοιπόν ο κόσμος υπάρχει και επικίνηση στην πόλη. Φυσικά, σίγουρα. Αλλά γενικά για την επιμήκυση θα πρέπει. Είμαστε τώρα μαζί με το Δήμο Αγίου Νικολάου σε μια φάση να υπάρχει ένα συντονιστικό όργανο, γιατί αυτό είναι βασικά που λείπει. Ένα συντονιστικό όργανο το οποίο θα φέρει σε επαφή τους ξενοδόχους, τους tour operator. Όλους αυτούς λέει, που εμπλέκονται σε αυτό το φάσμα. Είμαστε σε μια παγκόσμια κοινότητα που δεν παίζει μπάλα ο καθένας μοναχός του. Ο Δήμος λέει: ωραία, εγώ μπαίνω μπροστά. Ποιος ξενοδόχος θα μείνει ανοιχτός, ποια ξενοδοχεία θα μείνει ανοιχτά, ποια αεροπλάνα θα έρθουν, ποια καταστήματα θα μείνουν ανοιχτά το χειμώνα, ποιος θα μείνει, ποιος θα συμμετέχει σε αυτό το πρόγραμμα. Καταλάβατε. Δηλαδή, άρα λείπει το συντονιστικό όργανο και αυτή τη στιγμή αυτό το ρόλο με τις δικές μου πρωτοβουλίες έχει αναλάβει ο Δήμος Αγίου Νικολάου. Βρισκόμαστε πιστεύω σε καλό δρόμο, έχει όμως πάρα πολύ δρόμο ακόμα μπροστά. Ένας άλλος τομέας είναι η ίδρυση του γραφείου εξέβρεσης εργασίας. Ο Δήμος Αγίου Νικολάου εδώ μπορεί να παίξει ένα καθοριστικό ρόλο, δημιουργώντας ένα γραφείο εξέβρεσης εργασίας, όπου μπορεί, δημιουργώντας ένα γραφείο μέσα στο Δήμο, να μπορεί να καταγράψει μέσω, να κάνει ένα φάκελο email όλα τα ξενοδοχεία που ανήκουν στο Δήμο Αγίου Νικολάου. Ο εργαζόμενος που ψάχνει δουλειά να μπορεί να παρακαταθέτει το βιογραφικό του στο Δήμο και να το αποστέλει, αντί να γυρίζει πόρτα σε πόρτα στα ξενοδοχεία, να μπορεί να το αποστέλει ο Δήμος από εκεί με ένα κλικ να πηγαίνει σε όλα τα ξενοδοχεία. Είναι πολύ εύκολο, πάρα πολύ εύκολο. Και αυτή τη στιγμή μπορώ να σας πω ότι υπάρχουν άνθρωποι το χειμώνα που ψάχνουν δουλειά, που είναι εδώ από κάτοικοι του Δήμου Αγίου Νικολάου, της ευρύτερης περιοχής του Δήμου Αγίου Νικολάου. Το ξενοδοχείο ψάχνει μια συγκεκριμένη ειδικότητα, δεν μπορεί να βρει. Έτσι, έρχεται ένα email από την υπόλοιπη Ελλάδα, από κάπου αλλού, αναγκαστικά θα τον πάρει ο ξενοδόχος γιατί ψάχνει. Άρα δηλαδή και αυτός που ψάχνει δουλειά, ναι. Και αυτός που ψάχνει δουλειά και ο ξενοδόχος δεν συναντιόνται ποτέ. Για εξειδικευμένες ειδικότητες. Δικτύωση νέων έργων.
Φυσικά και αυτό. Έτσι. Πολύ σωστά. Η ηλεκτρονική διακυβέρνηση στο Δήμο πρέπει να μπει συνολικά. Δηλαδή δεν είναι μόνο, το διαδίκτυο δεν πρέπει να είναι μόνο για να προβάλλουμε ότι κάναμε το τάδε έργο, υπογράψαμε. Σωστά. Αυτό είναι ένα άλλο κομμάτι. Αυτό είναι άλλο κομμάτι, φυσικά. Η ηλεκτρονική διακυβέρνηση πρέπει να πάει παντού. Σε όλα τα επίπεδα. Στο οποίο είμαστε πίσω. Λοιπόν, σίγουρα και δεν θα διαφωνήσω καθόλου, έτσι, ούτε θα διαφωνήσω πολύ. Σίγουρα η αναβάθμιση ποιότητα ζωή στην πόλη Αγίου Νικολάου σηκώνει πάρα πολλά περιθώρια. Έτσι, αυτό το δεχόμαστε όλοι. Προς Θεού δεν θέλουμε να πούμε ότι είπαμε ότι ζούμε στο Μονακό, δεν ζούμε στο Μόνο Παρνασσί. Είμαστε εδώ πέρα σε μια πόλη όπου έχει πέσει η θύμα και αυτή τη κρίση. Έτσι, πολλά πράγματα μπορούσαν να έχουν γίνει, πολλά πράγματα δεν έχουν γίνει. Πολλά πράγματα όμω πρέπει να γίνουν και πρέπει να γίνονται και στην ώρα του. Δηλαδή, δεν θέλω να πω τώρα ότι ξέρετε ότι η πόλη του Αγίου Νικολάου αυτή τη στιγμή δεν θέλει τίποτα. Σίγουρα και θέλει. Υπάρχει όμως σε σοβαρότατο πρόβλημα, επειδή το ζω καθημερινά που πηγαίνω στο Δήμο και βλέπω, όπως είπατε προηγουμένως με το φωτισμό. Ναι, ο φωτισμός έγινε μια μελέτη από πέρυσι, ακόμα δεν έχουν εγκριθεί όμως από το κέντρο της Αθήνας. Έτσι, υπάρχουν τα χρήματα, αλλά просто δεν έχουν εγκριθεί από την Αθήνα. Υπάρχουν κολυσιεργίες οι οποίες δυστυχώς με την κρίση που υπάρχει τώρα, όλα περνάνε από την Αθήνα. Υπάρχει σοβαρό θέμα εκεί πέρα. Εγώ κύριε Πελεκανάκη, επειδή δεν μένουμε ούτε εσείς αλλού ούτε εγώ αλλού, βλέπουμε ας πούμε την περίοδο και γι' αυτό έχω έτσι μια, ας το πούμε, άποψη για το κομμάτι του τουρισμού, μια σκέψη τουλάχιστον. Δηλαδή είναι δύσκολο να σκουντουφλάς στην Κεντροπλατεία και να γυρεύεις επιμήκυνση της τουριστικής περίοδου. Σκουντουφλάς, είναι το σκοτάδι, είναι όλα τα μαγαζιά κλειστά. Γιατί το καλοκαίρι δεν σκουντουλάει που έχει τουρίστες στους άλλους. Είναι εδώ, στο θαλάσσιο μέτωπο, στο παραλιακό. Δεν θέλω να πω ότι αυτό ότι πρέπει να υπάρχει σκουντουφλάς, προς Θεού. Και να σας πω και κάτι. Εγώ τα έργα αυτά δεν τα θεωρώ ότι πρέπει να γίνουν μόνο για τον τουρισμό. Δηλαδή, για τους ίδιους ανθρώπους. Για τους ίδιους κατοίκους. Εμείς που μένουμε εδώ πέρα, για τους ίδιους, πρωτίστως για εμάς. Εμείς μένουμε εδώ πέρα 12 μήνες στο κάτω-κάτω, ο τουρίστης θα μείνει 12 μέρες. Εμείς μένουμε 12 μήνες το χρόνο, έτσι προς Θεού. Ναι. Φυσικά και πρωτίστως για τους κατοίκους της πόλης. Επίσης, η ανάπτυξη των εναλλακτικών μορφών τουρισμού. Μιλάμε για. Εγώ βασικά δεν το λέω θρησκευτικό τουρισμό, δεν υπάρχει θρησκευτικός τουρισμός στην Κρήτη, υπάρχει εκκλησιαστικός τουρισμός. Θρησκευτικός τουρισμός είναι το να πάω, ας πούμε, το 15 Αύγουστο στην Λίνο, να πάω στα Ιεροσόλυμα. Αυτό είναι θρησκευτικός τουρισμός. Το να πάω, ας πούμε, να επισκεφτώ τα μοναστήρια του Λασιθίου, αυτό είναι ένας εκκλησιαστικός τουρισμός. Θα πάω, ας πούμε, στο Μονίτοπουλο. Μπορεί ίσως κάποιοι διερχόμενοι όμως να αναζητούν, έχουμε παραδείγματα. Σωστά. Αυτό είναι εκκλησιαστικός τουρισμός. Δηλαδή να επισκεφτώ εκκλησίες και μοναστήρια, είναι εκκλησιαστικός τουρισμός. Η αναβάθμιση, εκεί που χρειάζεται πολύ, που είναι και μεγάλο κομμάτι, να πω την αλήθεια, που ενδιαφέρονται πάρα πολύ, είναι ο περιπατητικός τουρισμός. Υπάρχουν πάρα πολλά μονοπάτια στο Λασίθι. Υπάρχει ένα πάρα πολύ καλό έντυπο το οποίο το είχε βγάλει η παλιά νομαρχία του Δήμου Νικολάου, το οποίο διαδίδεται και σήμερα την νομαρχία αυτοδιοίκηση. Υπάρχει και σήμερα, είναι πάρα πολύ ωραίο έντυπο. Υπάρχουν τα μονοπάτια αυτά. Τα οποία. Συγγνώμη. Τα μονοπάτια αυτά υπάρχουν. Μπορεί άνετα να δοθούν σε μια γερμανική εταιρεία, την Tegra, η οποία κάνει την πιστοποίησή τους και αυτόματα η Tegra το στέλνει σε όλους, όχι απλώς έχει τη δύναμη, το στέλνει σε 55 εκατομμύρια μέλη που έχει σε όλη την Ευρώπη σε περιπατητικές συλλόγους. Το οποίο αυτόματα το αναβαθμίσει, διότι εφόσον είναι πιστοποιημένο από την Tegra, όλοι πάνε με κλειστά τα μάτια. Μπαίνει σε κατάλογο. Έτσι. Αυτό είναι μέσα στα άμεσα σχέδιά μας, τα οποία είμαστε σε επαφή με την Tegra. Έτσι. Και το μελετάμε και είμαστε σε καλό δρόμο. Αλλά γενικά ότι υπάρχουν πάρα πολλές μορφές εναλλακτικού τουρισμού στην περιοχή, δεν το συζητάμε, υπάρχουν πάρα πολλές. Έτσι. Και δεν συζητάμε για γκολφ και τέτοια πράγματα, просто δεν το έχουμε. Ούτε δεν με φάνω με το ζόρι. Ούτε νερά έχουμε. Όχι, δεν είναι άνθρωπο που θα πω, ξέρετε κάτι, παρότι είμαι άνθρωπος τουρισμού, ξέρω ότι υπάρχουν γκολφερ, αλλά δεν μπορώ να πω ότι επιμένω στον γκολφ. Δεν υπάρχει. Υπάρχει μια τεράστια θάλασσα γύρω μας, να την αξιοποιήσουμε πρώτα τη θάλασσα. Αυτό. Και χώρα και μετά θα πάμε στον γκολφ. Θυμάμαι επί δημαρχίας του Γιάννη του Λουκαράκη. Έτσι να γίνεται μια προσπάθεια να γίνει γνωστή η περιοχή, ο κόλπος του Μεραμβέλου μέσω εστιοπλοϊκών και άλλων αγώνων και στη συνέχεια φεύγει ο Δήμαρχος, φεύγει δράση και δώσ' του όλο αυτό το πράγμα. Έχουμε αφήσει τον Γιώργο τον Πανάκο πάρα πολύ ώρα εκτός. Θα επανέλθουμε. Σας ακούμε. Για μας, εντάξει, το θέμα της διαφήμισης, να το πω και έτσι, γιατί περισσότερο εκεί αναλώθηκε όλη η κουβέντα της περιοχής και μέσω ίντερνετ και με άλλους τρόπους και του εναλλακτικού τουρισμού κτλ. Είναι πολύ σημαντικό, είναι σχεδόν αυτονόητο ότι πρέπει όλες αυτές οι μορφές να γίνουν. Παρ' όλα αυτά για μας είναι πολύ σημαντικό και νομίζω ότι το αφήσαμε και λίγο έξω από την κουβέντα και η στήριξη του εργαζόμενου στον τουρισμό. Το είπαμε.
Το αφήσαμε έξω από την κουβέντα. Όχι, το είπαμε ότι θα δημιουργηθεί στο Δήμο. Πρώτης τάξης ευκαιρία. Έχουμε και επιχειρηματίες, έχουμε και εργαζόμενους. Μιλά. Τις προτάσεις. Για τα μεροκάματα. Ναι, γιατί δεν έχει. Όχι, πώς δεν έχει. Και όχι μόνο για τα μεροκάματα, για το. Μα βγάζει το Υπουργείο Εργασίας, βγάζει πάντα μία λίστα από τα ξενοδοχεία που συμμετέχουν στον τουρισμό, στον εργατικό τουρισμό, όπου μπορούν να συμμετέχουν όλα τα ξενοδοχεία που έχουν ενδιαφέρον και δηλώνουν το ενδιαφέρον. Και πάρα πολλά τη περιοχή δηλώνουν το ενδιαφέρον τους, όπου με μια πάρα πολύ χαμηλή μπορούν να συμμετέχουν. Τι άλλο να κάνει. Μιλάω για τους εργαζόμενους του Δήμου μας εδώ πέρα. Αυτά καθορίζονται από την κυβέρνηση. Τα μεροκάματα δεν μπορεί νομίζω να κάνει ο Δήμος κάτι. Δεν ξέρω αν έχει κάποια πρόταση. Στο πλαίσιο του γενικού τουρισμού, ναι. Καταρχήν ο Δήμος και εμείς που είμαστε υποψήφοι και τέτοια, είμαστε, να το πω και έτσι, παίρνουμε και μια θέση πολιτικά. Εγώ δεν παίρνω καμία πολιτική θέση. Μακριά από μένα πολιτική. Θέλεις, δεν θέλεις. Εγώ καταθέτω την εμπειρία μου. Και με το τι στηρίζουμε μέσα στο Δήμο με αυτά που ψηφίζουμε. Αυτό εμένα δεν με ενδιαφέρει καθόλου. Με τον Καλλικράτη, παραδείγματος χάρη, για να σας δώσω ένα παράδειγμα, γιατί είπαμε και για τα χωριά πριν και για την ανάπτυξη των χωριών. Και με τον Καλλικράτη, λοιπόν, όταν στηρίζουμε κάποιες αποφάσεις. Οπότε τώρα είναι ακόμα πιο δύσκολο αυτή η ανάπτυξη των χωριών. Και άμα πάτε μια βόλτα από τα χωριά, από το Χουμεριάκο και τα λοιπά, θα δείτε τον κόσμο εκεί πέρα να παραπονιέται, να δώσω ένα παράδειγμα. Γιατί γκρεμίζουν τα προηγούμενα πεζοδρόμια που γίνανε πριν 4-5 χρόνια και φτιάχνουν καινούρια. Και εκεί πέρα δεν έχει πατήσει άνθρωπος. Αυτά είναι πολιτικές αποφάσεις και της κεντρικής κυβέρνησης, αλλά και όταν μας έρχονται εδώ πέρα και εμείς τα στηρίζουμε, θέλουμε δεν θέλουμε. Εκεί θα διαφωνήσω, συγγνώμη. Θέλουμε δεν θέλουμε, παίρνουμε θέση. Τα πεζοδρόμια δεν τα γκρέμισε. Τα πεζοδρόμια. Δίνω ένα παράδειγμα. 5 χρόνια δεν τα γκρέμισε η κεντρική κυβέρνηση. Αυτό έχει να κάνει ο Δήμος, πώς διαχειρίζεται τα κοινά του. Θα σας πω και για αυτό το πράγμα, γιατί έχει μία σημασία. Όλες αυτές οι πρωτοβουλίες που θέλουμε να πάρουμε και να αναπτύξουμε, έχει μία σημασία. Τα πεζοδρόμια, παραδείγματος χάρη και τα λοιπά, έρχονται με κονδύλιο από το ΕΣΠΑ που λέει ότι τα χρήματα αυτά θα χρησιμοποιηθούν για πεζοδρόμια. Δεν μπορείς να τα κάνεις τίποτα άλλο. Σωστά. Άρα εμείς σαν Δήμος και τα λοιπά δεν θα πρέπει να αγωνιστούμε, να διεκδικήσουμε τα χρήματα του ΕΣΠΑ να μπαίνουν στον κεντρικό προϋπολογισμό του Δήμου χωρίς συγκεκριμένη κατεύθυνση που θα χρησιμοποιηθούν για να μπορούμε να αναπτύξουμε. Ευρωπαϊκή πολιτική. Βέβαια. Θέλεις να πεις. Θα πάμε ενάντια τουλάχιστον. Να προσπαθήσουμε να φρενάρουμε όσο γίνεται. Όχι, εγώ διαφωνώ ριζικά μαζί σου. Εντάξει, δηλαδή να πάρω τα χρήματα που έχει βγάλει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Δεν σας βγάζουμε το ζόρι. Όχι, αλλά λέμε δηλαδή τα χρήματα έχουν βγει για τα πεζοδρόμια. Έτσι, αν θα τα πάρει ο Δήμος και πάει να κάνει ορισμένα άλλα έργα, υπάρχουν για άλλα. Να πάει να ζητήσει κονδύλια για άλλες δουλειές που θέλει να κάνει. Και αυτά υπάρχουν. Αλλά όταν λέμε για πεζοδρόμια θα τα πάει να κάνει πεζοδρόμια. Όπως είπατε και εσείς όμως και για το φωτισμό εκεί πέρα. Δεν είναι άλλο κονδύλια αυτά. Θα πάρει άλλα κονδύλια. Αυτό λέμε. Θα το δώσει. Άρα μην τα μπερδεύουμε. Ό,τι έχει βγει στα πεζοδρόμια. Καμία σημασία δεν έχει. Άρα πώς θα τα παίρνει για τα πεζοδρόμια. Για μας, επαναλαμβάνω, και δεν θα σας βάλουμε το ζόρι να συμφωνήσετε. Ο καθένας έχει σημασία λοιπόν για μας και τι στάση κρατάς μέσα στο Δήμο για όλες αυτές τις κεντρικές πολιτικές που εφαρμόζονται και αυτή τη στιγμή μας δημιουργούν όλα αυτά τα προβλήματα. Ποια προβλήματα, τα πεζοδρόμια? Ποια προβλήματα μας δημιουργούν? Πάμε πάλι. Φωτισμού στα χωριά. Για να μιλήσουμε για μια παρεξήγηση σχετικά με τα πεζοδρόμια. Γιατί πολλοί κόσμος επειδή δεν γνωρίζει και λέει για τα πεζοδρόμια. Γιατί κάναν τόσο μεγάλα πεζοδρόμια για τα πεζοδρόμια. Ακούγεται πολλοί λόγους. Και γιατί γίνεται αυτό το διάστημα. Λοιπόν, τα πεζοδρόμια γιατί απλούστατα γίνεται αυτό το διάστημα. Τα χρήματα είναι από την Ευρωπαϊκή Ένωση, όπως είπατε σωστά. Άμα δείτε ταυτόχρονα γίνεται και εδώ και στο Ηράκλειο. Έτσι, για όσους ξέρετε. Δεν γίνεται τώρα προεκλογικά. Τώρα εγκρίθηκαν τα χρήματα, τώρα γίνονται ταυτόχρονα και στο Ηράκλειο. Το πλάτος των πεζοδρομίων είναι. Στο πεζοδρομίο είναι απόφαση της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Είτε κάνετε με αυτές τις προδιαγραφές είτε παίρνετε τα χρήματα. Τέλος και τελεία. Γι' αυτό ακριβώς γίνονται και έτσι πως γίνονται. Με αυτή τη λογική διαφωνούμε. Δεν είναι απόφαση του Δήμου να τα κάνει ξαφνικά. Όχι, δεν μπορεί να κάνει κάτι άλλο. Οι δράσεις είναι αυτές, όπως ξέρουμε και της νέας προγραμματικής περίοδου, δεν γνωρίζουμε ακόμα πού θα είναι η δράση. Έχουν ευθύνες γιατί. Τέλος πάντων για τους κυρίους δεν γνωρίζω πλήρως, αλλά οι επακεφαλής των συνδυασμών ήταν και τα προηγούμενα χρόνια. Και όταν παίρνει ο Καλλικράτης. Και όταν παίρνει και ο Καλλικράτης και ο Καποδίστρες και τι στάση κρατήσανε σε όλες αυτές τις μεταρρυθμίσεις. Έχει μια σημασία. Και δεν μπορούμε να βγάλουμε μετά. Το αποτέλεσμα μετά, τι έγινε. Ακριβώς, επειδή. Άρα σήμερα ερχόμαστε εδώ να μιλήσουμε πώς θα διαχειριστούμε τη σημερινή κατάσταση, πώς θα έχει από εδώ και πέρα. Ναι, δεν διαφωνώ, αλλά όμως εξετάζοντας και τι κάνουμε, γιατί. Πώς να το κάνουμε. Και τι κάναμε στην ιστορία, θα δείξει και τι θα κάνουμε.
και μετά. Αυτό ακριβώς είναι το θέμα. Να κρατήσουμε το κομμάτι της χρηματοδότησης. Αυτό πρέπει τόση ώρα να ακούσω από τον συνάδελφο Γιώργο. Το ίδιο προτάσεις για τον τουρισμό δεν ακούω. Τι προτάσεις θέλετε, δηλαδή, να σας πω ακριβώς τι. Στους ενδιασμούς που θα κατέβει τώρα, τι προτάσεις για τον τουρισμό. Δηλαδή, πώς θα διαχειριστείτε το θέμα του τουρισμού του Δήμου Αγίου Νικολάου. Αυτό συμφωνούμε με όλα αυτά τα θέματα και της διαφήμισης και του ίντερνετ. Να προχωρήσουν, δεν έχουμε κανένα θέμα. Το ερώτημα είναι πώς, με τι κονδύλια, ποιος θα τα πληρώσει αυτά, γιατί για αυτά. Περιμένετε λίγο, γιατί σας διέκοψα εγώ σε καμία στιγμή. Ωραία. Ποιος θα τα πληρώσει αυτά, αν είναι να μπει έξτρα φόρο στους δημότες που τα έχουν χιλιοπληρώσει όλα αυτά, θα διαφωνήσουμε. Πώς να το κάνουμε. Ναι. Και επαναλαμβάνω ότι για αυτή την κατάσταση που υπάρχει σήμερα, όλοι έχουμε πάρει θέση. Όλοι έχουμε πάρει θέση. Και ποιος στηρίζουμε στις ερχόμενες εκλογές έχει να κάνει, γι' αυτό σας λέω, όλοι έχουμε πάρει μια πολιτική θέση πλέον. Πολιτική θέση πήραμε, θέση για τον τουρισμό δεν άκουσα πάλι. Σας είπα, συμφωνούμε. Όλα αυτά που λέμε. Κομμάτι το διαφημιστικό, απλά από πού θα βρεθούν τα χρήματα αυτά. Για τα προφανή. Μία κουβέντα από τα διαφημιστικά μηνύματα. Συμφωνούμε. Και αφήσαμε και τον κύριο Φαρσάρη απ' έξω. Καταρχήν, όλα αυτά πρέπει να υπάρχει ένα budget για τον τουρισμό και να γίνεται και η προπολογία. Συμφωνούμε. Μα το θέμα είναι ποιος θα κάνει χρηματοδότηση. Να σας πω. Καταρχήν υπάρχει και ο ιδιωτικός φορέας. Ένα. Δεύτερον, για τα μεγάλα έργα υπάρχει το ΕΣΠΑ. Και τρίτον, υπάρχουν τα τέλη παρεπιδημούντων που πληρώνουν τα καταστήματα ή τα ξενοδοχεία, τα οποία είναι ανταποδοτικά. Είναι ανταποδοτικά. Μην βάζετε θέμα τελών παρεπιδημούντων, γιατί δεν θα φύγουμε ποτέ. Μάλιστα, αυτό να πω ελεύθερα ένα μεγάλο λάθος της κυβέρνησης τα προηγούμενα χρόνια, όπου το κατέ από 2% το κατέ το έκανε στο 0,5%. Που έχει χάσει ο Δήμος πάρα πολλά έσοδα. Αλλά υπάρχει ένα νούμερο το οποίο δεν έχει χρησιμοποιηθεί ποτέ για ανταποδοτικά ωφέλη αυτού που πληρώνει. Εμείς λέμε ότι από το... Αυτά τα χρήματα λοιπόν που πήγαινε ο Δήμος, αυτή τη στιγμή δεν σταματήσαμε να τα παίρνουμε. Λέω ότι ο Δήμος αυτή τη στιγμή και δεν θα το βρει και οποιοδήποτε τα επόμενα χρόνια. Δεν είναι έτσι, είτε αυτός ο Δήμος είναι ο ίδιος, είτε αλλάξει, δεν έχει σημασία. Σημασία έχει ότι αυτή τη στιγμή υπάρχει, σας λένε, αποφάσεις οι οποίες είναι από την Αθήνα, όπου αυτή τη στιγμή δηλαδή ο Δήμος του Αγίου Νικολάου έχει 25.000 κατοίκους το χειμώνα, ο δεύτερος Δήμος, έτσι. Το χειμώνα, το καλοκαίρι με τον τουρισμό πάει σε 60-70.000. Και καλεί το Δήμος Αγίου Νικολάου να μαζέψει τα σκουπίδια με το ίδιο προσωπικό που θα είναι με τις 20.000. Ναι, εδώ τίθενται ζητήματα και θα τα βάλουμε αύριο και με τους δημάρχους που φιλοξενούμε. Και συμπεριέλαβε τους επισκέπτες τους κατοίκους. Και πολλαπλασίασε το. Και μείναμε πέμπτος Δήμος τώρα. Τα τρίκ δυστυχώς ή ευτυχώς υπάρχουν. Να πω και εγώ με τη σειρά μου τους στόχους μας, ας πούμε, και τα... Θέλετε, κύριε Φαρσάρη, να τα πούμε λίγο μετά τα διαφημιστικά μηνύματα? Ο πρώτος που θα ξεκινήσετε θα είσαστε εσείς. Λατό FM στους 103,3. Επιστρέφουμε στην τελική ευθεία της σημερινής εκπομπής. Βρισκόμαστε. Φιλοξενούμε, να επαναλάβω ξανά, τον κύριο Χριστό Μανουσάκη, τον κύριο Μπανάκο Γιώργο. Χριστός Μανουσάκης, Δημοτική Συνεργασία, Μπανάκος Γιώργος, Λαϊκής Εισπύρησης, τον κύριο Μιχάλη Φαρσάρη με το Συνδυασμό Δικαίωμα στην Πόλη και τον κύριο Γιώργο Πελεκανάκη από τον Συνδυασμό Σύγχρονο Δήμο, υποψήφιοι δημοτικοί σύμβουλοι όλοι. Φανταζόμαστε έτσι και από την κουβέντα που έχουμε εδώ ότι είναι τόσα πολλά τα ζητήματα που και πρέπει να αντιμετωπιστούν και πρέπει ίσως να επανασχεδιαστούν, που 2 ώρες μιλάμε εδώ και δεν έχουμε αφήσει πολλά σημαντικά θέματα απ' έξω, όπως είναι το ζήτημα με την Σπιναλόγκα, η ένταξη του, θα σας δώσω το χρόνο βέβαια, η ένταξη του μνημείου στην UNESCO, που εγώ προσωπικά θέλω να πιστέψετε δεν λαϊκίζω, αλλά αυτή τη στιγμή θα το είχα σηκώσει σημαία από το αεροδρόμιο του Ηρακλείου ότι υπάρχει αυτό το μνημείο και είναι προς ένταξη στα μνημεία παγκόσμιας κληρονομιάς της UNESCO, μέχρι τα ζητήματα που σχετίζονται με την κρουαζιέρα, με το θαλάσσιο μέτωπο που είπαμε εκεί και τα έργα που πρέπει να γίνουν όποτε και αν βρεθούν χρήματα, μέχρι τη λειτουργία της Μαρίνας. Σας ελπίσουμε αύριο να δοθεί ο χρόνος στους δημάρχους να μείνουν πιο πολύ στα θέματα αυτά. Σας είχαμε λίγο πάρει τον λόγο για να περάσουμε στα διαφημιστικά μηνύματα, κύριε Φαρσάρη, και σας τον δίνουμε αμέσως τώρα. Θα μιλήσω λοιπόν εγώ για τους στόχους της παράταξής μας. Αλλά καταρχήν θέλω να πω ότι βλέπω ότι συμφωνούμε όλοι γενικώς. Σαφώς. Τους αιτίες στερούμε. Έχετε άποψη για το θέμα. Κοινές, ναι. Και είναι συνισταμένες. Βλέπω οι παρατάξεις και θα έπρεπε ο Δήμος λοιπόν
όποιος κι αν είναι, όποια παράταξη κι αν είναι εκεί πέρα, να συμφωνήσουν όλες τις παρατάξεις σε ένα μακροπρόθεσμο σχεδιασμό, να συμφωνήσουμε σε κάποιες γραμμές, τις οποίες δεν θα αλλάξει ο Δήμαρχος και θα έχουμε άλλες γραμμές και άλλες προτεραιότητες και άλλα αυτά. Δηλαδή η Δημαρχία, δηλαδή ο σχεδιασμός της τουριστικής πολιτικής του Δήμου θα πρέπει να είναι για τα επόμενα 20 χρόνια. Να πούμε πού θέλουμε να πάμε το Δήμο. Εάν δεν το κάνουμε αυτό το πράγμα και ο κάθε ένας μας αυτοσχεδιάζει, παιδιά τώρα είμαστε 4-5 χρόνια, τι θα κάνουμε εμείς, μετά βγουν κάποιοι άλλοι να κάνουν κάτι άλλο. Θα πρέπει, αφού βλέπω ότι υπάρχει μια σύμπνοια, ταύτιση απόψεων, ότι αναγνωρίζουμε τα λάθη μας, που υστερούμε και που σε αυτά τουλάχιστον σε κάποιες κοινές γραμμές θα πρέπει να τις κρατήσουμε. Δηλαδή να μην ξαναλέμε για αυτά που αφαιρούν την καθημερινότητα του πολίτη, ο οποίος θα έπρεπε το χειμώνα να τα έχει σε υπερεπάρκεια. Δηλαδή ένας Δήμος ο οποίος έχει διαστασιολογηθεί ώστε να υποδέχεται επισκέπτες τετραπλάσιους από τους κατοίκους του, θα πρέπει λοιπόν το χειμώνα και οι πελάτες στην καθημερινότητά τους να έχουν μια πάρα πολύ άνετη πόλη. Έτσι. Είτε αυτό λέγεται καθαριότητα, είτε λέγεται στάθμευση με κυκλοφορία, είτε πρόσβαση στις παραλίες. Γιατί οι παραλίες δεν είναι μόνο το καλοκαίρι. Εγώ κάνω windsurfing όλο το χρόνο. Άλλοι ψαρεύουν όλο το χρόνο. Άλλοι κάνουν καταδύσεις όλο το χρόνο. Και αν τα δούμε αυτά ότι δεν είναι μόνο το μπάνιο, τότε μπορούμε να μιλάμε για επιμήκυνση. Σε ειδικές μορφές τουρισμού. Βέβαια, το καταδυτικό πάρκο, το οποίο το λέμε, το ξαναλέμε, αλλά και δεν το κάνουμε. Και τι ωραίο σχέδιο που είναι. Έτσι. Ναι. Αν αυτό υλοποιηθεί, αυτό μπορεί να δουλεύει όλο τον χρόνο. Αυτός που θέλει να κάνει καταδύσεις, το χειμώνα που έχει 16 βαθμούς νερό, είναι πάρα πολύ ζεστό το νερό για να κάνεις κατάδυση. Και τέλεια είναι. Έτσι. Μετά θα μείνει ανοιχτά το ξενοδοχείο. Αν έχει κόσμο που θα έρθει για να βλέπει τα ναυάγια, οι Τούρκοι απέναντι έχουν φτιάξει καταδυτικά πάρκα, έχουν βυθίσει αεροπλάνα, ναυάγια και δεν ξέρω τι, και το φροντίζουν. Εμείς κοιτάζουμε. Δεν ασχολούμαστε ουσιαστικά. Στην πραγματικότητα δεν ασχολούμαστε. Οι στόχοι λοιπόν του ποιοτικού τουρισμού. Σου φαίνονται πολλά. Όχι, όχι. Οι στόχοι του ποιοτικού τουρισμού θα πρέπει να δούμε. Σίγουρα πρέπει ο Δήμος να έχει στατιστικά. Εμείς οι Έλληνες έχουμε μια τάση να μην θέλουμε να μετράμε τίποτα, να μην κρατάμε στατιστικά, τα Greek statistics τα έχουμε μέσα στο αίμα μας. Δυστυχώς. Αυτό κάποια στιγμή πρέπει να αλλάξει. Πρέπει να ξέρουμε να κάνουμε χαρτί και μολύβι, όπως το κάνει ο κάθε ξενοδόχος, όπως κάνει ο καταλυμματούχος. Το κουμάντο του που λέμε στην Κρήτη. Θα πρέπει λοιπόν στατιστικά να έχουμε, να ξέρουμε τι πελάτες έχουμε. Προς τα πού θέλουμε να πάμε, θα κρατήσουμε αυτούς τους πελάτες. Θα βάλουμε στόχους. Δεν αλλάζει το προφίλ των πελατών. Ενδεχομένως ναι. Ενδεχομένως όχι. Όχι. Αλλάζει. Δηλαδή τώρα άνοιξε τουριστική. Άνοιξε η ρώσικη αγορά. Ανάλογα με τα συμβόλαια που κάνουν τα ξενοδοχεία κάθε φορά τη περιοχή. Δηλαδή αυτό εξαρτάται από το Δήμο, εξαρτάται από τα ξενοδοχεία. Τα συμβόλαια υπογράφουν, ποιους πράκτορες υπογράφουν, τι τιμές δίνουν. Εάν περιμένουμε από τους πράκτορες να μας κανονίσουν το πού θα πάει η πόλη μας, είμαστε έρμεα. Όχι, μιλάμε για. Εάν εμείς φτιάξουμε ένα brand name και έχουμε. Συγγνώμη, δεν μιλάμε για να κανονίσει ο πράκτορας, αλλά μιλάμε ότι αλλάζει το προφίλ του πελάτη ανάλογα με το συμβόλαιο. Ναι, γιατί αλλάζει το προφίλ του πελάτη της πόλης? Γιατί η πόλη είναι ένας ανώνυμος χώρος υποδοχής επισκεπτών που ανάλογα με τους tour operators τι διαθέσεις έχουν. Τώρα άνοιξε η ρώσικη αγορά, θα έχουμε Ρώσους. Αύριο θα κλείσει η ρώσικη αγορά ή θα ανοίξει μια άλλη αγορά, θα έχουμε την άλλη αγορά. Εάν έχουμε όμως υπόσταση και όνομα ότι είναι ο Άγιος Νικόλαος ο οποίος παρέχει αυτά τα πράγματα, θα θέλει ο πελάτης να έρθει στον Άγιο Νικόλαο. Δεν θα λέει, πού με πάει ο tour operator, τι είναι αυτό, δεν ξέρω τι, σήμερα θα πάει στον Άγιο Νικόλαο, του χρόνου θα πάει στην Ισία, την παρακάτω χρόνο. Αν είμαστε ένα ανώνυμος μεσογειακός προορισμός, θα μας παίζουν οι tour operators. Μα νομίζω ότι η ευρύτερη περιοχή του Αγίου Νικολάου έχει πάρα πολλούς επαναλαμβανόμενους πελάτες και είναι αυτό ακριβώς. Δηλαδή, πόσοι από τους πελάτες σας είναι επαναλαμβανόμενοι? Το 40%. Ναι, και ο λόγος είναι. Από τη ρώσικη αγορά είναι 40%. Γενικά στο σύνολο, δεν μιλάμε μόνο για τη ρώσικη αγορά. Γενικά στο σύνολο, οι Εγγλέζοι περισσότεροι, η Ολλανδοί, η Ευρωπαϊκή αγορά που έρχονται παραδοσιακά πολλά χρόνια. Συγγνώμη, σε ποια ξενοδοχεία είσαστε? Στο Κοράλ. Και έχετε 40% Εγγλέζους? Ναι. Και Ολλανδοί, ναι. Γιατί εγώ στην παραλία κυρίως Ρώσους βλέπω. Συγγνώμη κιόλας. Στο Κοράλ και στο Ερμής από κάτω στην παραλία μόνο Ρώσους. Και ο λόγος ποιος είναι που έρχονται αυτοί οι πολίτες των ευρωπαϊκών χωρών? Εγώ πιστεύω πρώτα απ' όλα έρχονται για την περιοχή. Έτσι. Πρώτα απ' όλα έρχονται για την θάλασσα. Ο θεματικός μας τουρισμός είναι ήλιος θάλασσα. Δεν ξεκινάμε όλα έτσι. Ο ήλιος και θάλασσα σίγουρα παίζει πρωτεύοντα ρόλο, αλλά πιστεύω ότι πολύ μεγάλο ρόλο που το ξεχνάμε όλοι μας είναι και το ανθρώπινο δυναμικό. Έτσι, η ψυχή του τουρισμού στην Ελλάδα είναι το ανθρώπινο δυναμικό και ειδικά εδώ στην Κρήτη ακόμα η φιλοξενία ακόμα περισσότερο και επιτρέψτε μου να το λέω με κάθε επίγνωση. Έτσι, πηγαίνω εμείς σαν πρόεδρος της Ισπανικής Ομοσπονδίας, πηγαίνω σε πάρα πολλά μέρη της Ελληνικής ξενοδοχείας.
στοιχεία. Πελάτες Έλληνες το λένε ότι το προσωπικό στην Κρήτη καμία σχέση με τις άλλες περιοχές της Ελλάδος, έτσι. Και αυτό είναι που δίνει τη δύναμη στον τουρισμό. Ξέρετε, έτσι, για να θα σας δώσω αμέσως το λόγο. Θυμάμαι, διακόψαμε 2 φορές, 3 τον κύριο Φαρσάρη. Θυμάμαι που μου περιέγραφε επιχειρηματίας του τουριστικού χώρου τα πρώτα χρόνια του τουρισμού στον Άγιο Νικόλαο και μου έλεγε ότι οι γυναίκες αυτές από τα χωριά που λέτε, δεν ανακαλύπτουμε και κάτι φοβερό σήμερα, το είχαν στο αίμα τους, είναι σαν να πήγαινε στο σπίτι τους την φιλοξενία και ήταν νοικοκυράδες στο σπίτι τους, άρα μπορούσαν να το διαχειριστούν αυτό το θέμα. Ακόμα και σήμερα οι πελάτες που έρχονται πηγαίνουν στο σπίτι του προσωπικού, κάνουν σχέση με το προσωπικό, πηγαίνουν στο σπίτι του επισκέπτες, φυσικά όλα αυτά υπάρχουν. Κύριε Φαρσάρη. Η φιλοξενία, η κριτική, όσο και αν έχει διαβρωθεί από το μαζικό τουρισμό, εξακολουθεί να υφίσταται. Και σίγουρα ο πελάτης, ο οποίος ξαναεπιλέγει να επιστρέψει εδώ πέρα, ο επισκέπτης μας, ο οποίος επιστρέφει εδώ πέρα μετά την πρώτη φορά επισκέψης, ξέρει γιατί θέλει να έρθει. Γιατί θέλει να δει τον Μιχάλη, τον Χρήστο, τον Γιώργο, γιατί έχει αυτή την ανθρώπινη επικοινωνία και επαφή που προσφέρουμε, που ενδεχομένως να μην την προσφέρουμε στην Αίγυπτο ή στην Τινησία. Και αυτά είναι τα στοιχεία που μας κάνουν να ξεχωρίζουν, τα οποία δεν τα έχουμε αναδείξει. Πέρα από αυτά της ανθρώπινης επαφής, εμείς είμαστε σε ένα ευλογημένο τόπο, ο οποίος έχει καλύτερες φυσικές ομορφιές ενδεχομένως και από το Μονακό, το οποίο όμως δεν το αξιοποιούμε. Έτσι. Και δεν μπορούμε να συζητάμε, να μιλάμε για ποιότητα και επιμήνυση κλπ., εάν δεν έχουμε όλες αυτές τις υπηρεσίες παροχές, οι οποίες δυστυχώς πέφτουν στο Δήμο. Ο εναλλακτικός σημερινός τουρισμός, δηλαδή τα καταδυτικά πάρκα, οι μαρίνες, οι αγώνες, οι διάφοροι αγώνες που μπορούν να διοργανωθούν εδώ πέρα, εάν μπουν σε ένα σωστό πλάνο ανταποδοτικότητας. Εγώ δεν είμαι υπέρ του να γίνει ένας αγώνας για να γίνει ένας αγώνας, εάν δεν πούμε, παιδιά, θα κάνουμε αυτόν τον αγώνα και θα φέρνει τόσους χιλιάδες επισκέπτες. Οι διοργανώσεις αγώνων είναι διαφημιστικές. Ναι, προάγουν τον αθλητισμό, ναι. Και σε εμάς ο αθλητισμός πρέπει να υπάρχει, γιατί αν δεν αθλούμαστε μετά έχουμε καρδίες και αρρωσταίνουμε. Αλλά εάν μπουν οι διοργανώσεις αγώνων, διεθνών αγώνων που μπορούμε να κάνουμε εδώ πέρα, ιστιοπλοείες, windsurfing. Καλά, το windsurfing προσφέρεται κόρπος. Το Παλέκαστρο ζει, ένα χωριό ολόκληρο ζει από το windsurfing. Θα μπορούσε, όχι ο Μακρυγιαλός, ο Παλέκαστρο κουρεμένος είναι ένα χωριό το οποίο ζει από το windsurfing. Θα μπορούσε να ζει και ο Άγιος Νικόλαος από αυτό το πράγμα. Χρειάζεται όμως να επενδύσει ο Άγιος Νικόλαος εκεί πέρα. Δεν το έχει έτσι εύκολα και απλόχερα όπως το είχε ο κουρεμένος. Εμείς θα πρέπει να φτιάξουμε προσβάσεις στις παραλίες για να γίνει αυτό. Ας το αφήσουμε ένα πονεμένο ζήτημα αυτό. Ας πάμε σε κάποια πιο διαδεδομένα και πιο εύκολα. Όπως είπαμε, υπάρχουν πράγματα τα οποία τα έχουμε και δεν τα προβάλλουμε. Δηλαδή το αναρχητικό πάρκο του Καλού Χωριού δεν το προβάλλουμε. Έτσι, δεν το προβάλλουμε. Δεν υπάρχει πρόσβαση εκεί πέρα. Το καταδυτικό πάρκο το είπαμε. Τα περιοδικά πάρκα που ασχολείται ο Δήμος και δεν τα έχουμε προβάλλει ακόμα. Λέει ότι έχει φτιάξει ένα κονδύλιο το οποίο θα αναδείξει, θα σημάνει κλπ. Όλα αυτά πρέπει να γίνουν. Όλα αυτά έχει να κάνει με την πληροφορία, την πρόσβαση, είτε αυτό λέγεται θρησκευτικά μνημεία, είτε λέγεται αναρχητικά πάρκα κλπ. Οι θέσεις εργασίας και η μείωση της ανεργίας, αυτά πάνε μαζί. Έτσι, γιατί το να δουλεύεις και 6 μήνες μόνο και το χειμώνα να είσαι άνεργος. Και σε αυτή την εποχή. Πραγματικά εγώ νομίζω ότι το windsurfing και το καταδυτικό πάρκο μπορεί να δώσει θέσεις εργασίας. Θα έχει περισσότερα καταδυτικά κέντρα. Θα δουλεύουν περισσότεροι άνθρωποι εκεί πέρα. Θα μου πείτε, τα ξενοδοχεία θα ζήσουν μόνο από αυτό. Όχι, δεν θα ζήσουν μόνο από αυτό. Πάντα ο ήλιος στη θάλασσα θα υπάρχει, που θα είναι ο κόσμος θέλει να έρθει να ξεκουραστεί. Αλλά εάν έχουμε κάτι της παραπάνω και κάτι να ξεχωρίζουμε, όπως κάτι που ξεχωρίζουμε και δεν το ξέρουμε, είναι Σπιναλόμε. Είναι από τους κορυφαίους προορισμούς της Ελλάδας, το οποίο τώρα πρόσφατα το μάθαμε. Το κόβει μετά την Ακρόπολη, δύο-τρεις θέσεις κάτω από την Ακρόπολη, το οποίο είναι απίστευτο. Δηλαδή, σαν εργαλείο το οποίο και με την UNESCO που πρέπει να το διαφημίσουμε δηλαδή να στηθούμε και από πίσω και να το διαφημίσουμε, να το χρησιμοποιήσουμε αυτό το πράγμα και τις προσβάσεις. Όλα αυτά, δηλαδή τους Άγιους Πάντες, τους έχουμε εκεί πέρα. Δεν μπορεί να χρησιμοποιηθεί ως παρατηρητήριο ζώων. Σταματάνε τα καραβάκια. Το θαλάσσιο μέτωπο και η ορθολογική διαχείριση των παραλίων, ενδεχομένως με ιδιώτες και με συγκεκριμένους κανόνες και διαρκή έλεγχο του Δήμου, γιατί ο Δήμος δεν πρέπει να είναι επιχειρηματίας, αλλά πρέπει σαφώς να βάζει κανόνες για το πώς ζούμε, πώς κινούμαστε μέσα σε αυτό το δημόσιο χώρο, γιατί ο Δήμος είναι διαχειριστής του δημόσιου χώρου. Όλα αυτά πρέπει να τα κάνουμε.
Στις υπόλοιπες περιοχές, για να μην ξεχνάμε, μιλάμε μόνο για τον Άγιο Νικόλαο, Σύση, Βραχάση, Μήλατο, όλα αυτά έχουν παραλιακά μέτωπα. Όλοι αυτοί έχουν στοιχειώδεις ελλείψεις σε υπηρεσίες του καθημερινού πολίτη, είτε λέγεται πάλι δρόμους, καθαριότητες, στάθμευση κλπ. Τις οποίες δεν τις έχει καθημερινά ο πολίτης και το χειμώνα. Μάλλον το καλοκαίρι όταν πολλαπλασιάζεται ο πληθυσμός, ο επισκέπτης κλπ. Θα πρέπει λοιπόν να ξεκαθαρίσουμε ποιες είναι οι κοινές βάσεις, οι οποίες θα είναι μακροπρόθεσμες, όλες οι παρατάξεις. Δεν πρέπει να πω, Μιχάλης, εγώ σήμερα βγήκα δήμαρχος και έχω αυτές τις απόψεις. Μα φαντάζομαι και όταν μπείτε και κάτω από την ομπρέλα. Και θα έχει άλλες απόψεις. Μιας τουριστικής επιτροπής. Να φτιάχνει Λουκαράκης που είπατε εσείς. Ναι, τις ιστιοπλοϊκούς αγώνες. Και να έρχεται σήμερα ένας συνδυασμός και να λέει θα κάνουμε ιστιοπλοϊκούς αγώνες. Ρε παιδιά, τους είχαμε και τους σταματήσαμε. Το ράβι ξύλωνε είναι δυστυχώς χαρακτηριστικό των Ελλήνων. Αλλά κάποτε πρέπει να το σταματήσουμε. Να υπάρχει μια στόχευση, είναι κατανοητό αυτό που λέτε. Έχετε ολοκληρώσει? Σε γενικές γραμμές. Ναι, κύριε Περτικανάκη. Θα ήθελα απλώς να συμπληρώσω ότι πέρσι στην παρουσίαση που είχα κάνει σχετικά με την επιμήκυση του τουριστικής περίοδου στον ευρύτερο Δήμο του Αγίου Νικολάου, είχα πει σχετικά με το νησάκι τους Άγιους Πάντες. Οι Άγιοι Πάντες είναι ένα νησάκι το οποίο μπορεί άνετα να γίνει ένα οικολογικό πάρκο. Θα μπορεί να ενταχθεί μέσα στα πράσινα κονδύλια της Ευρωπαϊκής Ένωσης και να αναδυθεί σε ένα οικολογικό πάρκο, όπου ο Δήμος, και είναι μέσα στα σχέδια μας σαν συνδυασμός, αν εκλεγούμε, όπου ο Δήμος να εκμεταλλευτεί κονδύλια του πράσινου τουρισμού της Ευρωπαϊκής Ένωσης και σε συνεργασία μαζί με οικολογικές οργανώσεις να δημιουργηθεί ένα οικολογικό πάρκο, όπου θα υπάρχει μια ήπιας μορφής τουριστική ανάπτυξη στο νησί. Το τονίζω, μια ήπιας μορφής. Πρέπει να είναι εθνικός δρυμός. Οι Άγιοι Πάντες και για μένα και η Κολοκύθα, μακροπρόθεσμα, γιατί είναι πιο μεγάλος χώρος, στο Cape Town, στη Νότια Αφρική, έχουν φτιάξει το ακροτήριο της Καλής Ελπίδας. Εμείς θα μπορούσαμε να έχουμε την Κολοκύθα. Αυτή είναι η προσωπική μου άποψη, επειδή είναι πολύ μακρόπνο το σχέδιο αυτό. Δηλαδή, γιατί οι Άγιοι Πάντες, αν θέλετε, πρέπει να πας με βαρκάκι. Το οποίο έχει το καλό ότι έτσι είναι πιο προστατευμένο και δεν επηρεάζεται εύκολα. Η Κολοκύθα όμως είναι ένας χώρος θα παραμείνει για πάντα αρχαιολογικός. Δεν πρόκειται κανένας να την πειράξει από ό,τι φαίνεται εκεί πέρα. Και εκεί θα μπορούσαν να γίνουν πολύ περισσότερα πράγματα. Και για περιπατητικό. Αλλά εγώ φαντάζομαι. Με τα νέα νομοσχέδια που έρχονται και τέτοια, κάντε λίγο υπομονή, θα έρθει και η ώρα της Κολοκύθας. Ναι, έχει ακουστεί να το πούμε και αυτό, ότι πιθανόν οι ιδιώτες να δίνουν την άδεια στην αρχαιολογική υπηρεσία. Ναι ή όχι, να κάνει έργα και ένας καφές. Ότι αν επισκεφθεί κανείς το νησάκι Καμπρέρα που βρίσκεται ακριβώς απέναντι τη Μαγιόρκα, είναι ακριβώς η ίδια περίπτωση με τους Άγιους Πάντες. Δηλαδή, κανείς θα μπορεί να πάει εκεί να αντιγράψει, ακριβώς να αντιγράψει το μοντέλο, δεν χρειάζεται να κάνει τίποτα διαφορετικό, τίποτα λιγότερο, τίποτα περισσότερο από αυτό που γίνεται στην Καμπρέρα, στο σημείο που είναι ακριβώς απέναντι τη Μαγιόρκα. Ακριβώς, δηλαδή είναι ακριβώς τη ίδια μέγεθος νησάκι, είναι λίγο πιο με μεγάλη απόσταση από την Άγιοι Πάντες, αλλά η λογική είναι ακριβώς η ίδια. Έχει πάνω άγρια κατσίκια, έχει πάνω άγρια πανίδα, είναι ένα μέρος το οποίο έχει. Παρατηρητήριο ζώνη, λοιπόν. Είναι ένα οικολογικό πάρκο θα πρέπει να είναι ένας στόχος για όλες τις παρατάξεις. Αλλά μπορεί να γίνει, δηλαδή αυτό θα βοηθήσει πάρα πολύ τους μήνες που δεν έχει πάρα πολύ κόσμο, Απρίλιο, Μάιο ας πούμε, ή Οκτώβριο, και αν πούμε θα έχουμε και μια επιμήκυση έστω και τον Νοέμβριο και οτιδήποτε άλλο σημαίνει αυτό, να μπορεί ο κόσμος να πάει στο νησάκι και να περπατήσει γύρω-γύρω και πάλι, είπαμε, ήπιας μορφής, είναι συγκεκριμένος αριθμός ατόμων, το οποίο σε συνεργασία με οικολογικές οργανώσεις θα ορίσουν αυτοί πόσοι θα πηγαίνουν και πόσοι και όλα αυτά. Υπάρχει πάντως ένα κίνημα έτσι ενεργητικό ευαισθητοποίησης για το περιβάλλον, νομίζω σε όλο, από άκρη άκρη. Και αλλή μόνο και δεν υπήρχε. Οι εθνικοί δρυμοί υπάρχουν στην Ελλάδα, δεν ανακαλύπτουν τον τροχό. Ναι. Θα πρέπει λοιπόν να αξιοποιήσουμε τα χαρακτηριστικά μας και την πρίκα μας, τα οποία δεν την. Μα το πρώτο οικολογικό πάρκο στον κόσμο ήταν το Ορπέδιο Λοσιδίου, έτσι. Ναι. Δεν το ξεχνάμε. Οι πελάτες παγκοσμίως, δηλαδή για το περιβάλλον, δεν είπαμε, τέλος πάντων, αυτά είναι σύμφωνα με το. Είναι πάρα πολλά ζητήματα. Δεν είναι πολλά, απλά είναι ο Παγκόσμιος Οργανισμός Τουρισμού. Κάνει κάποια συνέδρια και ενημερώνει και εξετάζει και κοιτάζει πού γίνεται ο τουρισμός και πώς το γίνει. Εμείς λοιπόν είμαστε απόντες από αυτές τις ιστορίες, αλλά μπορώ να πω ότι σύμφωνα με το πόρισμα λέει ότι οι πελάτες πλέον κοιτάζουν ή έχουν περιβαλλοντολογική συνείδηση και λόγω του άγχους και του στρες που έχουν επιλέγουν πλέον προορισμούς για ολιγοήμερες διακοπές για να ξεφύγουν λίγο και να ξαναεπιστρέψουν και πολλές φορές τον χρόνο. Ενώ παλιά ερχόταν, ξέρω εγώ, καθόλου 2 εβδομάδες, 3 εβδομάδες κλπ. Έχει πέσει ο μέσος χρόνος παραμονής από τις 7 μέρες στις 4 μέρες συγκεκριμένα. Όλα αυτά τώρα αρχίζει να ξανανεβαίνει πάλι. Ξανανεβαίνει σιγά-σιγά. Εγώ αυτό που θέλω να τελειώνοντας, δεν ξέρω αν έχουμε άλλο χρόνο, είναι να πω ότι
είναι ανάγκη και είναι αυτή η πρωτοσυνδυασμός που δεν την άκουσα εδώ και χρόνια να γίνει γραφείο τουρισμού, μάλλον αντιδημαρχία τουρισμού, ώστε να αντιμετωπίσει όλα αυτά που λέμε. Χαίρομαι που συμφωνούμε. Ελπίζω και οι επικεφαλείς μας να βάλουν λίγο νερό στο κρασί τους και να συνεργαστούν. Εγώ δεσμεύομαι να πω ότι είτε εάν δεν εκλεγούμε, εγώ από το πόστο το δικό μου είμαι στη διάθεση του Δήμου να βοηθήσω, και το έχω κάνει ήδη και τώρα το κάνω ακόμα, να διαφημίσω τον τόπο μου και να προσφέρω τις υπηρεσίες μου, γιατί χρειάζεται και ο εθελοντισμός στην κατάσταση που έχουμε φτάσει. Μην τα περιμένουμε όλα από όλους, πρέπει να συνδράμουμε. Χρειάζεται, και κάποιοι συμφωνούν, κάποιοι διαφωνούν και με το θέμα των χορηγιών κάποιων εταιριών, μεγάλων εταιριών. Δεν ξέρω, είναι στην κρίση και των πολιτών και των υποψηφίων. Τις έχει δεχτεί ήδη το κράτος. Η χορηγία είναι αρχαίος ελληνικός θεσμός. Υπό την αιγίδα. Ας κρατήσουμε λοιπόν το μέτρο και να μην χάσουμε το μέτρο που το χάνουν εύκολα οι Έλληνες τελικά. Υπήρξε χορηγός για να φτιάξει skate park στον Άγιο Νικόλαο, αλλά δεν το δεχτήκαμε αυτό το πράγμα, γιατί ήταν πολύ εξεζητημένο μάλλον για κάποιους. Και βλέπω τα παιδιά και πάνε εδώ στη λίμνη, στο λιμάνι. Τα κυνηγάμε από τη λίμνη, τα κυνηγάμε από το λιμάνι, τους διώχνουμε από εδώ, τους διώχνουμε από εκεί, γιατί αυτό δεν είναι αθλητισμός. Τώρα αυτά είναι παροχημένες αντιλήψεις. Θα πρέπει να. Μετά γιατί οι νέοι δεν έχουν ενδιαφέρον και διαφορούν. Λοιπόν, κάτι που δεν άκουσα, εγώ θα σας δώσω μία τελευταία φορά. Χωρίς αναδοκασίου, νομίζω ότι είχε ζητηθεί να γίνει στο παραλία του Ιώτου, που είναι η περιουσία του Ιώτου και δεν μπορούσε να δοθεί. Όχι. Ο χώρος υπήρχε, είναι δίπλα στα. Υπάρχουν διάφοροι χώροι. Όχι, μέσα στην παραλία του Ιώτου, στο φιλέτο πάνω να πας να κάνεις skate park. Δεν έχει λογική. Όχι, δεν ήταν η πρόταση εκεί πέρα. Η πρόταση ήταν και στον ποταμό, θα μπορούσε να έχει γίνει ανάμεσα στα γήπεδα του τένις. Έτσι, που υπάρχει χώρος εκεί πέρα και προορίζεται για τέτοιες δραστηριότητες. Αλλιώς και στην Αμούδα θα μπορούσε να έχει γίνει. Εκεί πέρα που είναι τα καινούργια γήπεδα, μα τα παιδιά μια χαρά θα πηγαίνανε εκεί. Άμα τους έφτιαχνες ένα τσιμεντένιο κανονικό skate park, θα πηγαίνανε. Γιατί να μην πάνε δηλαδή. Ναι. Δίνοντας σας μια έτσι ακόμα φορά τον λόγο, πριν το ολοκλήρωση της εκπομπής, θέλω, επειδή ακούστηκε πολλές φορές η λέξη πρόσβαση κλπ. Δεν είπαμε μία κουβέντα για το ζήτημα των ατόμων με αναπηρία που έρχονται στον Άγιο Νικόλαο, είτε μεμονωμένα είτε ομάδες, και στο κομμάτι του τουρισμού. Να πούμε την αλήθεια, ότι εδώ υστερούμε. Να σας πω και κάτι. Και άλλες πόλεις που δεν υστερούν, εδώ πρέπει να αλλάξει όλη την νοοτροπία της τοπικής κοινωνίας. Έτσι, δεν αρκεί μόνο ο Δήμος να κάνει έργα όταν δεν τα σέβεται ο πολίτης. Δηλαδή να δώσει εκατομμύρια ο Δήμος να φτιάξει διαβάσεις, να κάνει διαβάσεις για μονοπάτια για τυφλούς και πεζοδρόμια και τελικά να πάω να παρκάρω εγώ με το αυτοκίνητό μου, με τελείως ασυνείδητα, να πάω να παρκάρω, να βάλω τις καρέκλες μου, να τις απλώσω κτλ. Φυσικά, εάν υπάρχουν, σίγουρα είναι πιο εύκολο να το σεβαστεί κανείς από το να δεν είναι και λόγος να μην το κάνουμε καθόλου. Σωστά. Αλλά πρέπει να γίνει δηλαδή. Και το τώρα, και το άλλο. Ως μηχανικός τώρα, εγώ θα διαφωνήσω ότι ο Δήμος φτιάχνει προσβάσεις για ΑΜΕΑ. Δυστυχώς ούτε τώρα στα έργα που κάνει δεν είναι σύμφωνα με τις προδιαγραφές οι προσβάσεις για τα ΑΜΕΑ που κατασκευάζει. Παντού έχει σκαλοπάτια. Ακόμα και εκεί στη Ράμπα έχει σκαλοπατάκι που δεν μπορεί να ανέβει το αναπηρικό καροτσάκι. Είχα φτιάξει ένα άρθρο με τους κυκλικούς κόμβους που φτιαχτήκανε εκεί πέρα στο Χαλκιαδάκι, στο Μαρινόπουλο πάνω, που φτιάχνει την πρόσβαση. Από το ένα πεζοδρόμιο έχει ράμπα να κατέβεις, στην Ισίδα έχει ράμπα να συνεχίσεις, το απέναντι πεζοδρόμιο έχει πεζοδρόμιο, δεν υπάρχει ράμπα. Δεν είναι μελετημένα αυτά τα πράγματα, αυτά γίνονται βιαστικά, γίνονται πρόχειρα, δεν υπάρχει μελέτη, επίβλεψη, οι σωστοί δεν προλαβαίνουν. Τέλος πάντων, το αποτέλεσμα δεν είναι αυτό που θα πρέπει να είναι. Μην κοροϊδευόμαστε, δεν έχουμε ξεκάθαρη πολιτική για τα ΑΜΕΑ, δεν τα έχουμε καταφέρει διαχρονικά σε αυτό το θέμα. Να μην παίζουμε με το πόνο των ανθρώπων. Είναι θέμα πολιτικής βούλησης, μπορούν να γίνουν πολλά πράγματα και στην αλλαγή της νοοτροπίας. Ήμασταν η πόλη η μόνη που φορούσε κράνη, γιατί είχε συνέπεια η τροχέα και μας κυνηγούσε και φορούσαμε κράνη. Ήμασταν η μόνη πόλη που φορούσε κράνη. Δηλαδή ο Έλληνας μπορεί να αλλάξει. Εγώ δεν θέλω να μηδενίζω, να λέμε είμαστε έτσι εμείς και δεν αλλάζουμε. Ήμασταν η μόνη πόλη που φορούσε κράνη. Σταματήσαν να μας κυνηγάνε, έχει αρχίσει να το ξεχνάμε. Η τροχέα μας κυνηγούσε, δεν μας κυνηγούσε η δημοτική αστυνομία για τα κράνη. Και τροχέα, αλλά. Θα πρέπει να δώσουμε το παράδειγμα σε διάφορα ζητήματα. Η πολιτική για τα ΑΜΕΑ θα πρέπει να είναι διαχρονική, ξεκάθαρη. Και να μην κάνουμε πυροτεχνήματα για να δείχνουμε αμαξίδια τα οποία δεν υπάρχουν, είναι κλεισμένα σε αποθήκες για να λέμε ότι κάναμε πράγματα. Δυστυχώς έτσι, το καλό να λέγεται και το κακό θα πρέπει να μαθαίνουμε και να μην
Ναι, αφού ο στόχος είναι κοινός, σε πάση περιπτώσει. Για μένα όλα αυτά που συζητάμε τώρα για υποδομές είναι αυτονόητα. Δηλαδή. Δυστυχώς στην πράξη δεν είναι αυτονόητο. Όχι, να πω κάτι άλλο. Με ενοχλεί το γεγονός που πάει ο κάθε υπουργός, δεν ξέρω τι, και βάζει την πλάκα του με το όνομά του στο έργο. Γιατί με τα δικά του να το φτιάξει? Δεν κατάλαβα δηλαδή. Άμα δεν κάνει μαγαζί εστιατόριο, να βάλει το όνομά του. Αν τα λεφτά του δημοσίου βάζει την πλάκα στο τέτοιο. Και όλα αυτά που συζητάμε, λέω, επαναλαμβάνω, πρέπει να είναι αυτονόητα και να ομονούν όλοι σε αυτά τα θέματα και να τα είχαμε λύσει και να ασχολούμαστε με άλλα πράγματα τώρα. Ο μακροπρόθεσμος σχεδιασμός. Αυτός είναι ο πολιτισμός. Δεν τα έχουμε λύσει. Ο μακροπρόθεσμος σχεδιασμός πρέπει να γίνει κάποτε. Κάποτε πρέπει να γίνει. Λοιπόν, θέλετε κάποιος άλλος να προσθέσει κάτι? Όχι, συμφωνώ ότι ειδικά το θέμα με τα ΑΜΕΑ και τα καινούργια, γιατί και εγώ τέλος πάντων χωρίς να είμαι μηχανικός βέβαια παρακολουθούσα, ας πούμε, δεν έχει κάποια βάση όχι ΑΜΕΑ, μου φαίνονται δύσχριστα, αλλά είναι αυτό που λέγαμε όμως και πριν. Εγώ θεωρώ πρώτα θα φτιάξεις τις προσβάσεις στα πεζοδρόμια, τους χώρους στάθμευσης για τα άτομα με ειδικές ανάγκες, τουαλέτες δημόσιες που να έχουν πρόσβαση και τα άτομα με ειδικές ανάγκες, στις παραλίες πρόσβαση, σε όλα αυτά, και μετά όχι, εννοώ και μετά προφανώς θα καταφέρει και ο Αγίου Νικολιώτης, τέλος πάντων θα μάθει να μην παρκάρει εκεί πέρα. Όσο δεν υπάρχουν δεν θα μάθει ποτέ. Έτσι. Αυτό λέει η λογική. Αλλά έχει να κάνει όμως, τα είπαμε και πριν, έχει να κάνει και με το τι κονδύλια, που στοχεύει το κάθε κονδύλιο. Ωραία. Εγώ βασικά θα ήθελα να πω, πριν κλείσουμε, να πω ότι οπότε βλέπουμε τους συνομιλητές εδώ πέρα ότι όλοι από ό,τι βλέπω κατεβαίνουμε με πολύ όρεξη και μεράκι στις συγκεκριμένες εκλογές για να υπηρετήσουμε τον χώρο του τουρισμού στον Δήμο Αγίου Νικολάου. Όλοι έχουμε ένα όραμα, πιστεύω, θέλουμε να κάνουμε το καλύτερο, αυτό φαίνεται και από τις προτάσεις μας. Πιστεύουμε ότι όλα αυτά δεν θα μείνει μόνο στα χαρτιά, όλοι θα γίνουν πράξη. Όλοι θέλουμε το καλύτερο του Δήμου Αγίου Νικολάου, όλοι θέλουμε την ανάπτυξη, όλοι θέλουμε λιγότερο ανεργία, όλοι θέλουμε η ευρύτερη περιοχή να αναβαθμιστεί τουριστικά, το οποίο πράγμα θα έχει αυτόματα και την αναβάθμιση ποιότητας των κατοίκων της πόλης, και όχι μόνο της πόλης όπως είπαμε και προηγουμένως, αλλά γενικότερα όλου του ευρύτερου Δήμου Αγίου Νικολάου. Όλοι θέλουμε μια μεγάλη ανάπτυξη που θα φέρει υπεραιτέρω ανάπτυξη τουρισμού από την ήδη υπάρχουσα, διότι μιλάμε και για το 2014 που περιμένουμε ήδη πραγματικά ένα πάρα πολύ μεγάλο αριθμό τουριστών που θα είναι ρεκόρ κάθε χρονιά στα τελευταία χρόνια. Έτσι. Πώς θα μπορέσουμε δηλαδή αυτόν τον κόσμο, ένα μέρος αυτού του κόσμου, να τον διοχετεύσουμε στις υπόλοιπες περιοχές, όπου όπως είπαν και οι προαλήσεις υπάρχουν και το καλοκαίρι πάρα πολλές εκδηλώσεις, υπάρχουν πολλά ενδιαφέροντα πράγματα που μπορεί να δει κανείς, θα μπορέσει κανείς να τα αναδείξει αυτά τα πράγματα, είτε αυτά λέγονται η γιορτή του μελιού, είτε αυτά λέγονται διάφορες του Εφτάσιμου που ξέρουν πολύ καλά που γίνονται στα χωριά του Δήμου. Αυτά δεν τα ξέρουν οι πελάτες μας. Είναι άγνωστα. Δεν μπορούμε να τους τα περάσουμε. Μπορούμε να τα περάσουμε μια δουλειά. Έχουμε αποτύχει εκεί πέρα. Με μια δουλειά, πιστεύω, μια οργανωμένη δουλειά, και πιστεύω ότι μπορεί να γίνει. Έτσι όλα γίνεται. Δηλαδή, αν αυτά τα πράγματα γίνει μια σωστή ενημέρωση πολύ νωρίτερα, όχι μια εβδομάδα πιο μπροστά, αυτά θα μπορέσουν, πιστεύω, δηλαδή, και αυτό είναι και ο σκοπός μου, δηλαδή να πω την αλήθεια, όπως τα έχω ζητήσει τουλάχιστον μέχρι τώρα με τον συνδυασμό που κατεβαίνω, και έχουμε συζητήσει ότι θα έχω κάνει σαν προτάσεις. Είπαμε, αυτά είναι στο ευρύτερο πλαίσιο της αναβάθμισης του διαδικτύου, όπου αυτά θα ανεβάζονται σε διάφορες γλώσσες. Θα πρέπει να γίνονται γνωστά από το χειμώνα, όχι μόνο. Δηλαδή, άλλος όταν θα έρθει να ξέρει πραγματικά τι το πακέτο, θα γίνουν και αυτά τα πράγματα. Έχεις δίκιο, δεν διαφωνώ καθόλου, έτσι, ότι δεν είναι γνωστά, δεν είναι γνωστά, έτσι, προς Θεού. Έτσι, αλλά αυτά τα πράγματα γίνονται γνωστά, αφού ξέρουν ούτως ή άλλως, ξέρουν οι άνθρωποι που τα οργανώνουν πάρα πολύ καλά ότι θα γίνουν τον Ιούλιο, τον Αύγουστο πάρα πολύ καλά και συγκεκριμένες ημερομηνίες να κανονίσουν για αυτούς τους καλλιτέχνες και όλα αυτά. Άρα είναι γνωστά, θα πρέπει να τα κοινοποιήσουν στο Δήμο, στη κεντρική υπηρεσία του Δήμου, αυτοί να φτιάξουν κατάλληλο διαφημιστικό υλικό, να ανεβαίνει στο διαδίκτυο, να προωθούνται στους tour operator, να προωθείται δηλαδή όλο αυτό στο πλαίσιο, όλο αυτό το κομμάτι είναι μέσα στο πλαίσιο αναβάθμισης της προώθησης των τουριστικών υπηρεσιών που έχει να κάνει με την ενδοχώρα που ανήκει στο Δήμο Αγίου Νικολάου.
Και πιστεύω ότι σε αυτό συμφωνούμε όλοι, δεν πιστεύω ότι διαφωνούμε. Άλλος το λέει, το διατυπώνει αλλιώς, άλλος το διατυπώνει αλλιώς. Αλλά πιστεύω ότι το ίδιο πράγμα λέμε. Έτσι και όλοι θέλουμε, δηλαδή, πραγματικά ο κόσμος να μην εγκλωβίζεται μόνο στα ξενοδοχεία, ούτε μέσα μόνο στην πόλη Αγίου Νικολάου. Υπάρχει, δόξα τω Θεώ, μια καταπληκτική περιοχή που λέγεται Δήμος Αγίου Νικολάου. Είτε αυτό λέγεται Λούντα, είτε αυτό λέγεται Κρετσά, είτε αυτό λέγεται Καλό Χωριό, είτε αυτό λέγεται Νεάπολη, Σύση και ότι όλο. Δηλαδή, περπατώντας κανείς ή πηγαίνοντας με αμάξι, μπορεί να επισκεφτεί πραγματικά όλους αυτούς τους τόπους που πραγματικά είναι ό,τι το καλύτερο για να ξανεπισκεφτεί. Και εναλλαγές εικόνων, συγκλονιστικές. Μην ξεχνάτε ότι ο νομός του Δασιθίου, έτσι δεν το ξέρετε, ο νομός του Δασιθίου έχει περισσότερα μοναστήρια από ότι το Άγιον Όρος, έτσι. Έτσι, μπράβο. Καλό είναι και αυτό. Συν Θεό, πορευόμαστε. Μια ιδέα, συγγνώμη, μια τελευταία ιδέα, στο οποίο θα μπορούσε, νομίζω, είναι προσωπική μου ιδέα. Ο Δήμος θα μπορούσε να οργανώσει διαγωνισμούς, πώς κάνουν στο εξωτερικό για λάδι. Μπορούσε να κάνει ευσυγνωσίας, να δώσει βραβεία, να κάνει διαγωνισμό ρακής. Κάνει ο Γιώργος ένα διαγωνισμό. Το είπαμε λίγο πριν. Στο ξενοδοχείο κάνουμε στο ξενοδοχείο, το οποίο στη συνεργασία το κάνουμε μέχρι τώρα μαζί με το Επιμελητήριο, με τη Λέση Αρχιμαγείρη. Απλά να παγιωθεί, να γίνει φεστιβάλ. Να γίνει γιορτή της Ρακής, δεν πρέπει να γίνεται καλοκαίρι. Έχω κάνει πρόταση για τη λίμνη που είναι υποβαθμισμένη, η λίμνη να λειτουργήσει ένα εκκλησιακός χώρος. Έχω κάνει πρόταση. Ενδεχομένως. Αλλά διαγωνισμός Ρακής και λαδιού νομίζω ότι θα μπορούσε να γίνει. Έτσι, τον Οκτώβριο η γιορτή της Ρακής που γίνεται το καλοκαίρι, επειδή τον Αύγουστο έχουμε κόσμο. Αυτά είναι λάθος στόχοι και ψεύτικοι, ούτε εμείς τους πιστεύουμε. Τον Οκτώβριο όμως που έχουμε ακόμα τσάρτερ και έχουμε τόσα καζάνια εδώ πέρα ανοιχτά, είναι ένα. Ναι, θα συμφωνήσω μαζί, έχεις δει πολύ δίκιο, αλλά νομίζω ότι όταν ξεκίνησαν αυτοί οι θεσμοί για να γίνονται, ξεκίνησαν για να κάνουν πανηγύρι, να κάνουν μια οικονομική ενίσχυση του συλλόγου, τάδε του χωριού κτλ. Οπότε έμεινε αυτό με τα χρόνια, δεν υπήρχαν τα δρόμια. Θα πρέπει να τα δούμε ξανά, ότι ο άνθρωπος θα έρθει και θα δει ένα αληθινό καζάνι. Μια αναθεώρηση των όλων. Γιατί υπάρχει πλέον ο αγροτουρισμός που λέμε. Αυτό είναι. Όχι τον Αύγουστο να έρθει για τη Ιρακή και πότε βγαίνει η Ιρακή, παιδιά, τον Οκτώβριο. Και μην ξεχνάμε και το μέλι και την ομάδα. Έτσι, να γίνουν αληθινά φεστιβάλ και διαγωνισμοί. Εγώ θέλω να ευχηθώ καλή επιτυχία σε όλους μας και ελπίζω. Πώς δεν γίνεται σε όλους μας, ένας θα κερδίσει. Για το Δήμο. Επιτυχία στο Δήμο. Επιτυχία στο Δήμο. Είμαστε και αύριο θα είμαστε συμπολίτες. Δεν είμαστε αντίπαλοι. Επειδή εμείς καταθέσαμε την πρόταση για τη Δημαρχία Τουρισμού να υλοποιηθεί από όποιον γη. Μάλιστα, καταθέτει την πρόταση προς για το καλό της περιοχής του Δήμου Αγίου Νικολάου, όντως δηλαδή ότι θα πρέπει όποιος και να κλειδί, ότι πρέπει να δώσει μεγάλη βαρύτητα στον τουρισμό, διότι η βαριά βιομηχανία της Ελλάδος, αν και το καταλάβαμε αργά, αλλά έστω κάτι αργά παρά ποτέ, είναι και ειδικά για το Δήμο Αγίου Νικολάου πιστεύω ότι είναι τουρισμός. Μονόδρομο, δεν υπάρχει τίποτα άλλο. Για το καλό του Δήμου του Αγίου Νικολάου θα πρέπει όποιος και να βγει να πάει κόντρα και να αντισταθεί σε μια σειρά μέτρα και ζητήματα που θα επηρεάσουν την άμεση ζωή μας, αλλά και αυτούς τους σχεδιασμούς που καλά κάνετε και προτείνετε και βάζετε. Έτσι. Και να μην ξεχνά, κύριε Μπανάκο, το εξής, ότι επειδή λέμε ότι είναι η βαριά βιομηχανία ο τουρισμός, ο τόπος ίσως να μην ήταν τίποτα, δεν υπήρχαν οι άνθρωποι πάνω να περπατούν, έτσι, να τον ομορφύνουν με την περπατησιά τους. Ακριβώς, και για να έχουμε αυτή την κριτική φιλοξενία, να προσθέσω αυτό που τόσο πολύ φημιζόμαστε και τέτοια, θα πρέπει και αυτοί που δουλεύουν εδώ πέρα και στίβουν τον υδρότα τους μέσα στα ξενοδοχεία, και για να είναι χαμογελαστοί, τέλος πάντων, και να αμείβονται σωστά και σε ένα σωστό περιβάλλον να μπορούν να ζήσουν μέσα στο Δήμο. Όλα αυτά δηλαδή είναι αλληλένδετα. Και να υπάρξει μέρημνα. Να ευχαριστήσουμε. Νομίζω ότι, συγγνώμη, δεν ξέρω τι υπονοεί ο Γιώργος, αλλά νομίζω ότι στα ξενοδοχεία ότι υπάρχουν συλλογικές συμβάσεις, εκπροσωπούνται από το Σύλλογο Ξενοδοχοπαλλήλων, έρχονται στη συνεννόηση μαζί με τον Ένωση Ξενοδόχων. Από εκεί και πέρα, αν υπάρχει κάποιο ξενοδοχείο το οποίο δεν τηρεί τους νόμους, πιστεύω ότι ο Κώδικας Ξενοδοχοπαλλήλων έχει όλο το δικαίωμα να πάει να το καταγγείλει, και άμα είναι αυτό ένα ξενοδοχείο στην περιοχή, στα τόσα ξενοδοχεία που υπάρχουν,
Νομίζω ότι είναι μια μειονότητα που πρέπει να καταγγελθεί, διότι ούτε και εμείς το θέλουμε να υπάρχει το ξενοδοχείο, διότι αν υπάρχει τέτοιο ξενοδοχείο το οποίο δεν πληρώνει, αλλά έχει τους μισθούς που ορίζει εκείνους που θέλει εκτός νόμου, αυτό προκαλεί στους όλους τους υπόλοιπους ένα αθέμητο ανταγωνισμό, γιατί έχει μικρότερο κοστολόγιο, άρα και να πουλάει φθηνά. Άρα δεν συμφέρει κανέναν τα υπόλοιπα ξενοδοχεία. Εγώ άλλο πράγμα λέω. Εγώ λέω ότι χρειάζεται μάχη. Ναι, αλλά λέω ότι υπάρχει. Κάνει διευκρίνηση. Κάνει διευκρίνηση. Και λέω ότι αν υπάρχει κάποιο ξενοδοχείο, ας πάνε οι εργαζόμενοι να το καταγγείλουν. Έτσι το καταγγείλουν, διότι θα κάνουν καλό όχι μόνο στον τόπο τους, αλλά θα κάνουν καλό στον τόπο τους και στον τουρισμό. Εγώ λέω ότι χρειάζεται μάχη πέρα από. Και από εμάς όλους που βρισκόμαστε σε αυτό το τραπέζι, αλλά και από τους δημότες, μάχη πέρα από τα ζητήματα του Δήμου και για μια σειρά άλλα ζητήματα που έχουμε στην καθημερινότητα. Η παραδείγματος χάρη καινούργια συλλογική σύμβαση που ακόμα και όλοι να την τηρούνε, ναι. Έτσι, είναι μειωμένη. Έχει πέσει τα τελευταία 2 χρόνια κάτω από το 15. Μα τι είναι μειωμένη, αφού την υπέγραψαν οι σύλλογοι ξενοδοχειοπαλλήλων. Ποιος την υπέγραψε, αφού τη δέχτηκαν οι ίδιοι ξενοδοχειοπαλλήλοι. Γιατί το λέμε τώρα ότι είναι μειωμένη. Είναι μια από τις καλύτερες που υπογράφηκαν σε όλη την Ελλάδα η τοπική εδώ πέρα του Αγίου Νικολάου. Γιατί δεν το καταλαβαίνω. Όχι, όχι, διαφωνώ, όχι, συγγνώμη, λοιπόν, να έχει πέσει 15%. Σιγά σιγά, γιατί πάμε στις 2,5 ώρες τώρα. Ενώ παράλληλα έχει ανέβει, τι όχι, έτσι λένε τα στοιχεία, δεν το λέω εγώ. Η στατιστική υπηρεσία το λέει, άμα το έλεγα εγώ, να πάει στο καλό. Λοιπόν, να ευχαριστήσουμε τον κύριο Γιώργο Πελεκανάκη, υποψήφιο Δημοτικό Σύμβουλο με το σύγχρονο Δήμο, τον κύριο Μιχάλη Φαρσάρη, υποψήφιο Δημοτικό Σύμβουλο με το Συνδυασμό Δικαίωμα στην Πόλη, τον κύριο Μπανάκο Γιώργο, υποψήφιο Δημοτικό Σύμβουλο με τη Λαϊκή Συσπήρωση, και τον κύριο Χρήστο Μονοσάκη, υποψήφιο Δημοτικό Σύμβουλο με την Δημοτική Συνεργασία. Να ευχαριστήσουμε τη Europlan που είναι καθημερινά κοντά μας, Τεχνική Εταιρεία Μελετών Κατασκευών και Δικήσεων Έργων, και βεβαίως τον Χρήστο Ευαγγελινάκη που έχει την τεχνική και μουσική επιμέλεια της εκπομπής καθημερινά. Αύριο ακριβώς στις 11 εδώ με τους υποψήφιους δημάρχους του Αγίου Νικολάου. Γεια σας. Λατό FM στους 103,3.